Να περάσουμε σε όποιον θέλει να κάνει κάποια. Ναι. Μπορώ να μιλήσω. Ωραία. Εγώ είπα εδώ πέρα τώρα μία μισή ώρα. Θέλω να εκδηλώσω ένα παράπονο. Όλα αυτά τα οποία άκουγα τα ήξερα. Και όσον αφορά στις λύσεις, ακόμα δεν έχω ακούσει προτινόμενες λύσεις. Σύντο ότι αυτό που ακούσαμε τώρα για το θέμα των πυρήνων να οργανώσουμε τον κόσμο κτλ. Αυτό ήδη υπάρχει από το 10, από το 9. Θα φτάσουμε το 17 δηλαδή να το κάνουμε. Από ποιον υπάρχει αυτό? Θα σα πω ένα παράδειγμα, το ΕΠΑΜ. Και τι είναι το ΕΠΑΜ, τι στόχου, αυτά που ακούσατε το σήμερα. Είπατε ότι το γνωρίζετε αυτά. Από εκεί τα γνωρίζετε. Εμεί έχουμε τι ίδιε θέσει με το ΕΠΑΜ. Ακριβώ από αυτά που άκουσα τα ίδια πράγματα. Δηλαδή το ΕΠΑΜ λέει για οικονομική αυτοδυναμία. Ασφαλώ. Αλήθεια. Πού, σε ποιο σημείο. Πώ θα κάνει, πώ θα κάνει. Το θέτει, το θέτει η ερώτηση ποια είναι. Σε τι δεν μιλάει για εθνική αυτοδυναμία. Να κάνω μια ερώτηση. Έχει θέσει ποτέ το ΕΠΑΜ θέμα παγκοσμιοποίησης? Πώς. Έχει θέσει ποτέ. Για ποιο πράγμα. Θέμα παγκοσμιοποίησης. Εννοείται. Έχει θέσει. Εγώ πώς το ξέρω. Πώς να μου το δείξετε, γιατί εγώ δεν το έχω δει αυτό. Όταν λέτε να σας το δείξω, τι εννοείται. Ναι, να μου δείξετε την απόφαση τη σχετική που λέτε ότι βλέπουμε ότι η βασική αιτία των δεινών μας είναι η παγκοσμιοποίηση και όχι το χρέος των κακών Γερμανών κλπ. Γιατί εγώ αυτά που ξέρω από το ΕΠΑΜ, αυτά δεν είναι. Ωραία, θα μου δώσετε το email σας να σας το στείλω. Το δω, πρέπει. Εγώ πάντα μαθαίνω από τον Τάκη τον Φωτόπουλο και από τον συνεργάτη σας, τον κ. Μεθενίτη, επίσης, αλλά έχω να πω ότι η εστίαση ήταν συντριπτικά περιορισμένη στη σφαίρα την οικονομική και θα ήθελα σε μια δεύτερη φάση να μιλήσουμε και για τα πολιτικά και τα γεωπολιτικά, τα οποία στην περίπτωση της Ελλάδας και ιστορικά αλλά και σήμερα διαδραματίζουν κέριο ρόλο. Ως προς μια παρατήρηση θεωρητική, ας πούμε, ήθελα να πω ότι η παγκοσμιοποίηση αυτή έχει και μια, ας πούμε, προοδευτική εντός εισαγωγικών διάσταση, η οποία είχε επισημανθεί βέβαια σε ανύποπτο χρόνο από τον Μάρξ, ας πούμε, και από τους οικονομολόγους του 19ου αιώνα, την αύξηση της παραγωγικότητας των μεγάλων εταιριών με την τεχνολογία, με το ένα μετάλλο. Και νομίζω ότι όταν μιλάμε για αυτοδυναμία, αυτάρκεια, ανεξαρτησία, προστατευτισμό, εθνικά κράτη και όλα αυτά, τα οποία νομίζω ότι είναι ένα εύλογο αντίδοτο σε αυτό που ζούμε τώρα, στην, ας πούμε, άκρατη επέλαση, ας πούμε, αυτού του συστήματος της παγκοσμιοποίησης, χρειάζεται να δούμε ότι αυτό μπορεί να επιφέρει σε έναν βαθμό μία μείωση του βιωτικού επίπεδου, τουλάχιστον σε χώρες αναπτυγμένες. Τη μείωση του. Του βιωτικού επίπεδου. Και να το συνδυάσουμε, ας πούμε, με μία γενικότερη αλλαγή κοινωνική, οικολογική, μία, ας πούμε, οικονομία αναγκών, υπό μία έννοια, ας πούμε. Αυτό βέβαια θέλει αρκετή κουβέντα. Μία, ας πούμε, εν πάση περιπτώσει, ίσως μία προοπτική θα ήταν όχι μία αναδίπλωση απέναντι στην παγκοσμιοποίηση, μία περιχαράκωση, ας πούμε, κτλ., αλλά ένα εναλλακτικό όραμα, μία ρύθμιση με εθνικά κράτη, εννοείται, και με άμεση δημοκρατία, μιας παγκοσμιοποίησης διαφορετικής, σαν όραμα βέβαια, σαν διαδικασία του πώς μπορεί αυτό να γίνει από τη σημερινή κατάσταση, αυτό θέλει κουβέντα πάρα πολύ. Το άλλο που ήθελα να πω σε σχέση με τα οργανωτικά, υπάρχει μία βάση σε αυτό που είπε ο
προηγούμενος ομιλητής ως προς το ΕΠΑΜ από αυτά που ξέρω. Και υπάρχει και βάση στην απάντηση του Τάκη του Φωτόπουλου ότι δεν έχει αναδείξει, ας πούμε, την θεωρητική, ας πούμε, διάσταση και σημασία, ας πούμε, της παγκοσμιοποίησης όπως την αναλύεις εσύ και την παρουσιάζεις, Τάκη. Αλλά το ΕΠΑΜ εμπολής, νομίζω, η θέσεις του, και δεν είναι μόνο το ΕΠΑΜ, νομίζω ότι υπάρχει μια γενική τάση να είναι αποδεκτά αυτά ως, ας πούμε, βάση θεωρητική της συγκρότησης, ας πούμε, του κινήματος, ας πούμε. Λοιπόν, δεν θα έπρεπε να αντιδικούμε και να... Να αντιδικούμε, μα εδώ πέρα, όποιος, έχουμε πέντε πράγματα, ξέρω εγώ, όλος ο κόσμος εδώ πέρα που λέμε ναι, είναι κοινά, λέει, εγώ σκέφτηκα, λέει, ένα έκτο, και πάει και φτιάχνει δικό του κόμμα. Ξέρω εγώ, μέτωπο, κίνημα, πώς δεν το πω. Αυτό υπάρχει. Αυτό, τρελαθούμε αυτό υπάρχει, αλλά το ΕΠΑΜ. Αντί να πάει να κάτσε το ΕΠΑΜ, όμως, είναι και αυτό σημαντικό. Επειδή τυχαίνει να ξέρω πώς έγινε το ΕΠΑΜ, βγήκε μέσα από. Όχι, επειδή αναφέρθηκε στο ΕΠΑΜ. Επειδή ξέρω πώς δημιουργήθηκε το ΕΠΑΜ, βγήκε μέσα από τη συσάχθεια και ξέρω λεπτομέρειες. Αλλά δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι ότι όντως ο καθένας φτιάχνει το κόμμα του. Μπορείς να σεβαστείς το γεγονός ότι μιλάω. Λοιπόν, ο καθένας όντως φτιάχνει το κόμμα του, ας πούμε, και τα λοιπά. Και αυτό είναι ένα θέμα μεγάλο. Ενώ υπάρχει αντικειμενική βάση να πάμε σε ένα μέτωπο, ο καθένας, ας πούμε, θέλει να φτιάξει το μαγαζί του για να πάει στο μέτωπο με όρους, ας πούμε, αν όχι ηγεμονικούς, με όρους ισχύως, εν πάση περιπτώσει. Συγγνώμη, αλλά να πω κάτι. Το ΕΠΑΜ, για παράδειγμα, δεν έχει κάνει ποτέ κριτική σε εμάς. Εδώ και 7 χρόνια. Να πούμε λίγα πράγματα. Γιατί υπόθηκε το ΕΠΑΜ, γι' αυτό. Για παράδειγμα, το ΕΠΑΜ. Και οι άλλες οργανώσεις. Υπάρχουν ολόκληρες μελέτες. Έχει γράψει δύο βιβλία ο Τάκης Φωτόπουλος και δεν έχει γίνει καμία τεκμηριωμένη κριτική για αυτά τα θέματα. Ενώ εμείς έχουμε κάνει κριτική για το ΕΠΑΜ και για αυτές τις οργανώσεις. Λοιπόν, μπορώ να πατήσω μερικά παρτάκια, αν θέλετε. Για να συνεχίσετε. Έθεσε ο Γιάννης ο Μαύρος καταρχήν ότι δεν συζητάμε τα γεωπολιτικά και γενικότερα πολιτικά. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Απλώς να τα συζητήσουμε σήμερα γιατί δεν μπορούμε να καλύψουμε τα πάντα. Ιδάλλως έχουμε σημαντική γεωπολιτική ανάλυση και για το θέμα του Αιγαίου και της Τουρκίας και τα λοιπά. Δηλαδή αυτό νομίζουμε ότι είναι θέματα τα οποία σε μια νέα κοινότητα σαν και αυτή που ονειρευόμαστε, δηλαδή εθνικά και οικονομικά και κυρίως κρατών, αυτά τα θέματα θα γινόταν. Παραδείγματος χάρη, αν η Ελλάδα γινόταν μια αυτοδύναμη κοινωνικά και οικονομικά και εθνικά χώρα, θα μπορούσε να κάνει συμμαχίες, νέες συμμαχίες βέβαια, έξω από τα όργανα της νέες διεθνούς τάξεις έξω από ΝΑΤΟ κλπ. Θα μπορούσαμε να κάνουμε συμμαχία όχι μόνο με την Ευρωασιατική Ένωση αλλά και με όλες τις χώρες που σήμερα είναι υποδιωγμό από την νέα διεθνή τάξη και στη Λατινική Αμερική και στις Αραβικές χώρες και στη Νάπα Ανατολή κλπ. Δηλαδή, αν κάναμε τέτοιες γεωπολιτικές στρατηγικές, αυτό σημαίνει βέβαια ότι είτε οι άλλες χώρες, παραδείγματος χάρη αν συζητάμε για την Τουρκία, είτε η Τουρκία θα ακολουθούσε και αυτή μια νέα τέτοια κοινότητα και θα προσπαθούσε να προσφορήσει σε μια τέτοια κοινότητα. Οπότε οι διαφορές μεταξύ των μελών αυτής της κοινότητας δεν θα λυνόντουσαν βέβαια από σήμερα με βάση την οικονομική της στρατιωτική βία, αυτή είναι όλη η ουσία της νέας κοινότητας, θα λυνόντουσαν με βάση συγκεκριμένες αρχές που θα αποτελούσαν τις συστατικές αρχές της νέας κοινότητας. Και ήδη αυτή τη στιγμή υπάρχουν κινήσεις, η Τουρκία να αναγκαστεί να κάνει κάτι τέτοιο. Τα δεν έχουμε καιρό να συζητήσουμε, αλλά αυτό πάει να γίνει τώρα. Αν κάνουν διαμερισμό της Συρίας και δημιουργήσουν το Κουρδιστάν, αυτό είναι σε βάρος βέβαια των τουρκικών εθνικών συμφερόντων. Και η Τουρκία είναι ικανή να φύγει και από το ΝΑΤΟ και από τη δυτικές ευρωπαϊκές ενώσεις, οπότε ανοίγονται πάρα πολλές προοπτικές αν ακολουθούσαμε και εμείς παρόμοια στρατηγική. Δηλαδή, αν μεν πηγαίναμε και εμείς σε μια τέτοια ένωση όπως η Ευρωασιατική Ένωση,
και η Τουρκία ήταν έξω από ΝΑΤΟ κλπ. Τότε θα ήταν τελείως διαφορετικά τα θέματα που θα συζητούσαμε από ό,τι σήμερα. Και το ίδιο γίνεται και με οποιασδήποτε άλλες γεωπολιτικές διαστάσεις, αλλά θέλει πολύ κουβέντα αυτό. Αλλά δεν νομίζω ότι θα ήταν αρνητικό. Αντίθετα, θα ήταν πολύ θετικό η γεωστρατηγική, η γεωπολιτική στρατηγική της χώρας να προσδιορίζεται με βάση αρχές που συμμερίζονται και οι άλλες χώρες. Αυτή τη στιγμή υποτίθεται βέβαια έχουμε κοινές αρχές με τον ΝΑΤΟ κλπ. Ποιες είναι οι κοινές αρχές, τις δημοκρατίες λέει και τις ελευθερίες κλπ. Τώρα το πόσο το ΝΑΤΟ και η Πρεσνική Ελίτη υποστηρίζει αυτές τις αρχές και αξίες είναι ανέκδοτο. Λοιπόν, μιλάμε τώρα σοβαρά το πώς θα μπορούσαμε να θέτουμε νέες αξίες και νέες αρχές τη οργάνωση τη διεθνού κοινότητα. Και σε αυτό να έρθω και στο θέμα της προοδευτικής παγκοσμιοποίησης που ανέφερες, γιατί προοδευτική παγκοσμιοποίηση ή θα είναι από την οικονομική μεριά που ανέφερες κιόλας σε σχέση με την παραγωγικότητα που έλεγε ο Μάρξ κλπ. Ή αντίστροφα ότι μπορεί να μειωθεί το βιωτικό επίπεδο αν οι χώρες στηρίζονται στην οικονομική αυτοδυναμία, ή μιλάμε προοδευτική παγκοσμιοποίηση σε σχέση με γεωπολιτικούς παράγοντες. Λοιπόν, για γεωπολιτικούς παράγοντες νομίζω ότι αναφέρθηκε πολύ. Για οικονομικούς παράγοντες, μην ξεχνάμε ότι ο Μαξιμός έπασχε από μια βασική αντίφαση που αυτή τουλάχιστον σε άλλα πράγματα διαφωνώ ριζικά με τον Καστοριάδη, την έχει πιάσει ο Καστοριάδης. Ότι δηλαδή ο Μάρξ από τη μια μεριά έκανε οικονομιστική ανάλυση για το πόσο αυξάνει η παραγωγικότητα κλπ. Χωρίς να ανακατεύει μέσα τον ταξικό παράγοντα, τι σημαίνει δηλαδή για τους εργάτες η γενική αύξηση της παραγωγικότητας και αν αυτό σημαίνει θα γίνεται και καταμερισμός ίσως κλπ. Ή θα υποθέσεις, όπως ένεσα μπορεί να υπέθεται, ότι ναι, θα γίνεται ίση καταλομή για τράγμα σοσιαλισμό ή δάλλως οποιαδήποτε παγκοσμιοποίηση, αν δεν έχεις και παγκόσμιο σοσιαλισμό που να έχει λύσει το θέμα το κοινωνικό, τι να την κάνει την παραγωγικότητα όταν υπάρχουν τεράστιες και οικονομικές και κοινωνικές διαφορές. Λοιπόν, και το θέμα είναι βέβαια ότι αυτό που ανέφερε στο, η πιθανή μείωση του βιωτικού επίπεδου, ναι, αν μιλάμε για μέσους όρους, πράγματι μπορεί να μειωθεί. Αλλά πήγαινε τώρα στους Άγγλους εσύ εργάτες και να τους πεις ότι καλύτερα να μένουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί έτσι θα έχουμε ψηλότερο εθνικό ΑΕΠ και θα έχουμε υψηλότερη παραγωγικότητα. Σου πει, ας και τι με νοιάζει η παραγωγικότητα και το ΑΕΠ, όταν εγώ δεν έχω δουλειά και όταν εγώ πεινάω. Εκεί είναι το όλο θέμα σήμερα. Λοιπόν, τώρα για το θέμα τώρα του ΕΠΑΜ. Λοιπόν, δεν είχαμε εμείς καμιά διάθεση ούτε να έρθουμε σε καμιά σύγκρουση με κανένα ΕΠΑΜ, ούτε μας ενδιαφέρει να συναγωνιστούμε με αυτό. Και από την άλλη μεριά, βέβαια, μην ξεχνάμε ότι το ΕΠΑΜ και ο αρχηγός του έχουν τρομερή προβολή από τα μαζικά μέσα. Είχαν και έχουν και το δεν τυχαίο. Εδώ, για παράδειγμα, εμένα με έχουν κόψει όλα τα μαζικά μέσα. Από πότε? Από το 2011, όταν άρχισα να μιλώ κατά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κόπηκε αυτομάτως. Και αυτό γιατί? Δεν είναι τυχαίο. Γιατί τα απεκάλυψε αυτά ο Φαράρ που ξέρει τι γίνεται μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχει νομοθεσία ή πάμε, διάταξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης που λέει ότι όποιο κανάλι φιλοξενεί φωνές που λένε διάταξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης κόβεται κάθε χορηγία από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το δεν είναι καθόλου τυχαίο. Ο Καζάκης, από ό,τι ξέρω και τον έχω δει και από ό,τι μου λένε και όσο τον παρακολουθούν και όσο να, ποτέ δεν έχει μιλήσει στα κανάλια να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι τυχαίο αυτό? Λοιπόν, ούτε έχει την καμπύλη στα δρόμα. Τι άλλο να κάνω, ο Χριστιανός είμαι το σταυρό μου, κάτσε. Λέει ότι ο σκοπός μας είναι να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή το αναφέρει. Το λέει μετά. Πώς? Έτσι, όπως λέγεται. Να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μπορεί να το λέει τώρα. Έτσι παρακολουθώ. Μπορεί να το λέει τώρα. Δεν το λέει. Χτες το είναι, νομικές. Το είπε χτες. Προχτές δεν το έλεγε. Εφόσον το είπε χτες ο Καζάκης, είμαστε καλυμμένοι. Κοιτάξτε να δείτε, τώρα να μην παίζουμε τις λέξεις, έτσι. Λοιπόν, όταν λες για έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, σημαίνει μόνο μέρης έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν μιλάμε για μόνο μέρη διαγραφή του χρέους,
όπως έλεγε πάντα ο Καζάκης. Έτσι. Και για να μπορείς να βγεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση μονομερός, πρέπει να έχεις ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα για να βγεις από εκεί. Όχι συνθηματικά, με συνθηματάκια. Σωστό. Έτσι, που τα γράφουν στις ετικετούλες που λένε στις κολόνες. Αυτό που λέτε είναι πολύ σωστό. Εντάξει, να ξέρουμε τι λέμε. Αυτά ψάχνω. Μπράβο. Καλά, εγώ πάντως δεν έχω δει ποτέ πρόγραμμα του ΕΠΑΝ να λέει ότι ο βασικός μας στόχος είναι ή μάλλον ότι η βασική αιτία της καταστροφής για μας είναι η παγκοσμιοποίηση και επομένως η λύση είναι να σπάσουμε τους θερμούς της Ελλάδας με τους θερμούς της παγκοσμιοποίησης. Δηλαδή με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου, με τον ΝΑΤΟ, με την Ευρωπαϊκή Ένωση κλπ. Εγώ δεν το έχω δει αυτό. Έχω δει μια κατάσχετη χρεολογία ότι για όλα αυτά είναι το κακό χρέος και να είναι λύσεις για το πώς θα βγούμε από το χρέος κλπ. Αυτό έχω δει. Τώρα αν έχετε δει σας άλλο. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Αυτό που λέτε το ΜΚΕΑ, που πραγματικά έχει υγιείς βάσεις και χαίρομαι που είναι και αμεσοδημοκρατικές, έχει σαν προοπτική, στο βαθμό που συσπηρώνει και άλλες δυνάμεις, να κάνει κάτι εκτός υποθέτου συστήματος. Δεν θεωρώ ότι μπορεί να θέλει να μεταξελιχθεί σε μια συμμετοχή σε κοινοβουλευτικές διαδικασίες. Θα ήθελα καταρχήν αυτό να διευκρινιστεί. Αν όμως υπάρχει μια προοπτική, αν οριμάσουν οι συνθήκες και ο κόσμος να γίνει και αυτό, θα ήθελα να το ξέρουμε. Ή ιδάλλως, εναλλακτικά, ποια θα ήταν η στρατηγική, αν γίνει ένα πρόγραμμα, όπως σωστά λέτε, ότι πρέπει να έχει το ΕΠΑΜ, το κάθε ΕΠΑΜ και το ΜΚΕΑ. Να ξέρουμε αυτό το πρόγραμμα πέρα από αυτά τα σπέρματα σκέψεων που είπε ο δεύτερος ομιλητής περί συνομοσπονδιακού κοινοτισμού από τη βάση και ανακλητότητες εντολοδόχων κλπ. Σε ένα συνολικότερο πρόγραμμα που αφορά εκπαίδευση, περιβάλλον, οικονομία κλπ. Κλπ. Θα έχετε κάποια συνολική άποψη και επειδή είναι λίγο τρέχουσα η συζήτηση για το Σύνταγμα, καλώς ή κακώς, προσχηματικά η παρούσα κυβέρνηση έβαλε έναν διάλογο με τους πολίτες που είναι σε εξέλιξη για το Σύνταγμα. Αυτό είναι προϊόν μιας πρωτοβουλίας από τους κύκλους που εγώ δρώ, τη λέμε Νέα Ελληνική Συντακτική Εθνοσυνέλευση, με την έννοια ενός εθνικοπελευθερωτικού αγώνα, αντίστοιχο με την Επίδαυρο, με την Τριζίνα, γιατί εδώ βρισκόμαστε υποκατοχή και πρέπει να γίνει μια από μηδενική βάση, ένας επαναπροσδιορισμός που τη ζητάμε. Σε κάτι τέτοιο, το οποίο θα διευκολύνει και το διάλογο, ώστε οι δυνάμεις που συμμαχούμε σε αυτές τις αντιλήψεις, πρώτα να επικοινωνήσουμε πάνω στο Σύνταγμα θέλουμε, τι Ελλάδα θέλουμε, τι κόσμο θέλουμε, για να μπορέσουμε, δημιουργώντας μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης μεταξύ μας, να φτάσουμε και σε άλλα μέτωπα τα οποία θα διεκδικήσουμε εξουσία. Σε αυτό το επίπεδο, για άλλο Σύνταγμα, έχετε κάποια άποψη και πώς βλέπετε την άποψη του να μετατρέψουμε αυτό το διάλογο το προσχηματικό σε νέα de facto εθνοσυνέλευση με προοπτικές κοινωνικού ελέγχου. Ναι, να απαντήσω ένα λεπτό. Επειδή είναι ερώτηση και μπορεί ίσως να απαντηθεί μαζί με τον κύριο Στρατά βασικά. Ναι. Επειδή δεν είναι κακό αν έχει κάνει κάποιος πέντε προγράμματα, πέντε ιδέες και βρεθεί κάποιος άλλος που έχει μια έκτη να κάνει κάτι ξεχωριστό, αλλά η ελληνική ζωή και παλιότερα τα έχει λύσει αυτά, ίσως με το παλιό τραπέζι εκείνο που θα βρίσκουμε μαζί, αλλά χτυπάμε χώρια. Εάν η βασική ιδέα που ενώνει είναι ότι πρέπει να αναστηθεί η οικονομική και ηθική κυριαρχία της χώρας, τότε υπάρχει πεδίο συμπόρευση, συνεργασίας με άλλες δυνάμεις. Σε αυτή τη βάση όμως, που λέω εγώ, μπορείς κανείς να χάνει την αυτοστηρία της. Και κατά δεύτερον, αν στη διαλειτουργική της ζωής και στα μέσα τα οποία μας παρέχει αυτό το σύστημα, στο οποίο αναγκαστικά ζούμε, μπορούμε να ελιχθούμε και να τα χρησιμοποιήσουμε και προς όφελός μας στον βαθμό που αυτό μπορεί να γίνει. Δηλαδή, και δημιουργία κάποιου συνασπισμού, κάποια ομάδα η οποία ανακατεύει στις εκλογές ή σε κάτι, ίσως στις δημοτικές ή σε κάποιο επίπεδο, πρωτοβάθμιο. Αυτό και γιατί νομίζω ότι μπορούν να απαντηθούν μαζί από την ερωτήμα. Ναι, επειδή είναι στην αρχή και τα δύο ερωτήματα που θέσατε, θα προσπαθήσω να απαντήσω εγώ και αν θέλει, συμπληρώνει και ο Σπύρος και ο Σάκης. Νομίζω ότι έχουμε μια τελείως διαφορετική αντίληψη για το τι σημαίνει μέτωπο σε σχέση με τα υπάρχοντα μέτωπα σαν το ΕΠΑΜ κλπ. Δηλαδή, ο σκοπός μας δεν είναι να ενώσουμε ηγεσίες.
Από αυτή τη μεριά κατακρίνουμε ακόμα και το ΕΑΜ, παρόλο που συμφωνούμε με το ΕΑΜ ότι έκανε πραγματικό αγώνα για μια κατοχή η οποία ήταν σε θετική, ενώ σήμερα είναι οικονομική και αυτό δεν σημαίνει ότι είναι καλύτερη βέβαια, η σημερινή. Ήταν ένας λαϊκός αγώνας, αλλά το ΕΑΜ συστήθηκε από μια ένωση ηγεσιών, από ηγεσίες δηλαδή, από διάφορα σοσιαλιστικά κτλ. Οργανώσεις και κόμματα. Εμείς δεν το βλέπουμε έτσι το μέτωπο. Το βλέπουμε το μέτωπο να είναι λαϊκό καθαρά, να ξεκινήσει από κάτω. Δεν είναι θέμα να μας ρωτούν πέντε αρχηγοί ή πέντε κεντρικές επιτροπές διαφόρων μετώπων και να κάνουν μια συμφωνία. Γι' αυτό λέμε ότι το ΜΕΚΕΑ δεν αποβλέπει στο να εφαρμόσει κανένα δικό του πρόγραμμα, παρά μόνο σε σχέση με τις βασικές αρχές. Ότι δηλαδή βλέπουμε ότι το κύριο πρόβλημα είναι η παγκοσμιοποίηση, βλέπουμε ότι πρέπει να φύγει η Ελλάδα από τους θερμούς της παγκοσμιοποίησης, να κάνει νέες σχέσεις, να κάνει γεωπολιτικές και νέες οικονομικές σχέσεις στο εσωτερικό κλπ. Αυτό μπορεί να γίνει από κάτω, είτε οι οπαδοί, όχι του ΜΕΚΕΑ, οι άνθρωποι που πιστεύουν αυτές τις αρχές, είναι δεξιοί, είτε είναι αριστεροί, είτε είναι επαμήτες, είτε και δεν ξέρω τι. Δηλαδή, δεν το καλούμε το ΜΕΚΕΑ σαν οργάνωση για εμάς το 5, ξέρω εγώ, ή 15 ή 25. Το ΜΕΚΕΑ είναι μια οργάνωση η οποία θέλουμε να ξεκινήσει από κάτω, από οποιουσδήποτε, δεν μπορεί να είναι οποιασδήποτε ιδεολογική τοποθέτηση. Γι' αυτό δεν το βλέπουμε ότι είναι θέμα να ενωθούμε με πέντε άλλες ηγεσίες να κάνουμε κάποιους συμβιβασμούς. Είναι θέμα ότι πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι σε βασικές αρχές, σαν και αυτές που προσπάθησα να αναπτύξω, και με βάση αυτές τις αρχές να δερμευόμαστε όλοι. Δεν είναι θέμα ποιος είναι ο αρχηγός, θα τις εφαρμόσει. Και ούτε είναι θέμα αρχηγών, ούτε είναι θέμα κεντρικών επιτροπών. Γι' αυτό νομίζω ότι υπάρχει μια παρανόηση ότι λένε ναι, εσείς θέλετε να κάνετε το δικό σας πρόγραμμα και γιατί δεν το κάνει το ΜΕΚΕ και λοιπά. Ακόμα και τα ίδια πράγματα να έλεγε το ΕΠΑΜ που δεν τα λέει, αλλά και τα ίδια να έλεγε, πάλι εμείς θα λέγαμε ότι το θέμα είναι πρέπει να υπάρξει ένα παραλαϊκό μέτωπο από ανθρώπους κάθε ιδεολογικής τοποθέτησης, είτε είναι χριστιανοί, ορθόδοξοι, είτε αναρχικοί, να το πω χοντρά, είτε οτιδήποτε, οι οποίοι συμφωνούν σε αυτά τα 10 πράγματα. Αυτό είναι το βασικό που θέλουμε. Να συμφωνούμε στα 5 τα βασικά που θα οδηγήσουν την Ελλάδα έξω από αυτή την καταστροφή που είναι σήμερα. Τώρα για το Σύνταγμα, καλά, αυτό νομίζω είναι ανέκδοτο τώρα που το δημιούργησε η υπερεθνική ελίτ σε σχέση με τα όργανα τους εδώ, τα τελείως όργανα, δηλαδή η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ κλπ. Για την περισπασμό, για να μην ασχολείται ο κόσμος με την πείνα του και το πετσόκομα που γίνεται των εισοδημάτων και την εκποίηση του κοινωνικού πλούτου κλπ. Και να ασχολείται με νομικές διατυπώσεις του Συντάγματος. Δηλαδή, αν προκύψει η Εθνοσυνέλευση, όπως θα αναφέρει, η Εθνοσυνέλευση δεν θα προκύψει. Συντακτική. Ναι. Η συντακτική Εθνοσυνέλευση, πολλών μάλλον, δεν μπορεί να προκύψει βέβαια από διαδικασίες και αυτές που προτείνει η κυβέρνηση. Θα προκύψει μόνο από λαϊκό αγώνα από τα κάτω. Ο οποίο λαϊκό αγώνα θα επιβάλλει το τι θα είναι η συντακτική συνέλευση και τι θα θέλει. Λοιπόν, συμφωνείτε με αυτό, γιατί η κυβέρνηση θα το πάει στη Βουλή. Απλά δεν μας ενδιαφέρει. Συμφωνείτε με το να κάνουμε συντακτική συνέλευση με το ΜΕΚΕΑ. Καλά, βέβαια, κάποια στιγμή θα πρέπει η συμβουλευτική επιτροπή, η συντονιστική, δεν ξέρω πώς θα τη λέμε, του όλου του ΜΕΚΕΑ που θα είναι όλοι οι άνθρωποι που πιστεύουν έτσι πέντε πράγματα. Ναι, θα πρέπει κάποια στιγμή να συμφωνήσουν ότι θα εκλεγούν εντολοδόχοι του λαού από τις διάφορες περιφέρειες, από κάθε γεωγραφική περιφέρεια, επίσης και ταξικοί εντολοδόχοι, από τη βιομηχανία, από τους αγρότες κλπ. Οι οποίοι θα παίξουν ρόλο μια συντακτική συνέλευση που θα αποφασίσουν πέντε πράγματα. Αυτό ναι, σε ένα τελικό στάδιο, αυτό δεν κάπως έτσι θα γίνει. Αλλά δεν γίνεται επικατοχής. Και δεν γίνεται επικατοχής. Υποκατοχή. Δεν γίνονται τέτοιες συνήθειες, τέτοιες παλαιότερες. Σαφώς. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε το μέτρο. Να μιλήσω ο κύριο Σελίου Περνόντο. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να αναφερθώ στην παγκόσμια μαθιά του κ. Φωτόπουλου και η ανάλυση που έκανε, την οποία
παρακολουθώ και μέσα από το ΣΕΑ, το οποίο είναι εξαιρετική. Αλλά θέλω να πάω λιγάκι και στα καθημάς. Εδώ, δηλαδή, γενικά αυτό το global, global view είναι τέλεια άποψη. Εγώ και συμφωνώ απόλυτα και είναι και θαραλέα άποψη του κ. Φωτόπουλου, ο οποίος έρχεται σε αντίθεση με τους περισσότερους. Έτσι, στον χώρο της αριστεράς, της νέας αριστεράς κλπ. Της παγκοσμιοποιητικής αριστεράς, όπως κρατήσει ο κ. Φωτόπουλου. Να πάμε λίγο στα καθημάς. Λοιπόν, ακούω για το μνημόνιο, για τη φτωχοποίηση, για την απώλεια του ΑΕΠ. Για ποια απώλεια ΑΕΠ λέμε? Τα 64 δις ευρώ εισαγωγές που είχαμε το 8 που γίνανε 42. Το εισαγωγικό εμπόριο, αυτός ο παρασιτικός μεταπρακτικός χαρακτήρας, τον ονομάζουμε ΑΕΠ. Το μείζον θέμα σήμερα δεν είναι η χρεολογία που λέει ο κ. Φωτόπουλος. Είναι η αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου. Το μοντέλο Βαρβαρέσου, το μεταπολεμικό, όσο λειτουργήσε, έφτασε σε ένα σημείο το 75-80% των διαρκών καταναλωτικών αγαθών να παράγονται από την ελληνική βιομηχανία. Έχουμε βιομηχανία? Δεν έχουμε βιομηχανία. Θα πιάσουμε βιομηχανία? Τι, με ιδιώτες, με κράτους, με κοινές επενδύσεις? Αυτό είναι το αίτημα. Για να βρει ο κόσμος δουλειά. Για να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας και να παράγουμε προϊόν. Το προϊόν αυτό θα αντικαθιστά εισαγωγές και θα κάνει και εξαγωγές. Αυτό πρέπει να λύσουμε. Μετά, ένα άλλο θέμα είναι αν θα βγούμε από την Ευρωζώνη, αν μας βάλουν προσκόμματα και πώς θα βγούμε. Θα βγούμε συντεταγμένα και με συμφωνία ή θα βγούμε μονομέρως. Εγώ το μονομέρως το θέλω λίγο δύσκολο. Υπήρχε βέβαια η πρόταση Σόιμπλε σε μια πειραρία στο Βενιζέλο και στο Ζανιά, που του είπα θα δώσω 5-50 δις και φεύγετε. Εγώ δεν ξέρω. Αν έχουμε ένα πρόγραμμα, έστω πάνω και 50 και 30 και να φύγουμε. Να μην έχουμε αυτό το βρόχο στο λαιμό μας από τις κοινωνικές οδηγίες κλπ. Αλλά πρέπει να έχουμε πρόγραμμα. Γιατί άμα πάμε ξυπόλοι της αγκάθια, θα κάνουμε μια τρύπα στο νερό και ο κόσμος θα πέσει σε μεγαλύτερη φτώχεια και μιζέρια από ό,τι βρισκόμαστε τώρα. Δεν βγαίνει από την μια στιγμή. Ποιο? Και δεν βγαίνει από την μια στιγμή. Δεν μπορεί να βγει. Χρειάζεται μια μεταβατική περίοδο, αλλά θέλει με πρόγραμμα. Που σημαίνει αλλαγή παραγωγικού μοντέλου. Δεν μπορεί να βασιζόμαστε οικοδομή, βιομηχανία, τουρισμό. Είδατε τον τουρισμό τα έσοδα. Πέσανε τα έσοδα το Μάρτι. Δηλαδή αυτό το καραγκιοζιλίκι το 2007 με 15 εκατομμύρια τουρίστες να έχουμε 14 δισεκατομμύρια ευρώ εισπράξεις, ΑΕΠ να εμφανίζεται από τον τουρισμό και τώρα με 25 να έχουμε πάλι 14, γίνεται ο χαμός στη φοροδιαφυγή και στην λαϊλασία. Αν πιάνανε τη λαϊλασία του ΦΠΑ και του φόρου εισοδήματος που κλέβουν συγκεκριμένες, οργανωμένες συντεχνιακές ομάδες στη χώρα, δεν χρειαζόμασταν κανένα μνημόνιο. Αυτή είναι η ουσία. Και ας αφήσουμε τα μεγάλα λόγια, τις μεγαλοστομίες, είμαστε από κάτω κλπ. Μαζέψτε το ΦΠΑ. Συνδέστε λοιπόν τις μηχανές με το τέλος, μαζέψτε 10 δισεκατομμύρια. Δεν χρειάζεσαι κανένα μνημόνιο. Έχεις δική σου χρηματοδότηση. Δεν βέβαια δεν συνυπολογίζεται και το 90% των πολυεθνικών που φορολογούνται στην Ιρλανδία. Πώς θα πιάσει το ΦΠΑ και τη φορολογία τον καιρό της παγκοσμιοποίησης? Για αυτό δεν μπορεί να αποτελεί άλοθη για τους άλλους. Μα δεν είναι θέμα άλλο. Για τον ξενοδόκο, δεν είναι θέμα άλλο. Παρασκευά ήδη στο Λίδρα, που πήρε την ίσπραξη και έρχεται. Το φόρο του Λίδρου, πώς θα το πάει? Αυτά λέμε. Ποιο μόνο του, τη ΣΤΟΥΗ που ελέγχει το 80% του γερμανικού τουρισμού, των μεταφορών και των διαμονών, των κουρασιερόπλων που πιάνουν στα νησιά μας και έχουν ξένες σημαίες και ξένο προσωπικό. Γι' αυτό δεν ανεβαίνει το ΑΕΠ. Μην λέμε όσο θέλουμε. Να δούμε και εγώ μια απάντηση. Ξέρετε που πηγαίνει το ΦΠΑ? Δεν πηγαίνει στα τάμνα στα κρατικά ταμεία. Πηγαίνει έξω, κύριε. Κατευθείαν έξω πηγαίνει το ΦΠΑ. Και εσείς μου λέτε για φοροδιαφυγή. Δηλαδή τώρα συνηγορούμε. Επειδή είναι μια πολύ ωραία ταμπέλα, την οποία όλοι την πιπηλάνε για τη φοροδιαφυγή, χωρίς όμως να την αναλύουν τι σημαίνει αυτή η ρημάδο φοροδιαφυγή. Για πράσινα αυτή σας, δηλαδή για εσάς. Όχι, εγώ λέω ότι έρχονται εδώ μέσα πολυεθνικές, οι οποίες τους κανονίζουν συγκεκριμένες συμβάσεις με 5% χώρα. Αυτό μπορούμε να το αλλάξουμε. Όχι, δεν θα το αλλάξουμε. Πώς θα το αλλάξουμε? Έτσι ακριβώς. Όταν περνάει η νομοθετική ρύθμιση για την φορολογία, υπάρχουν βουλευτές που μπορούν να καταψηφίσουν. Εγώ μιλάω μια στιγμή, μπορώ μια στιγμή να πω κάτι. Για το πρόγραμμα που λέτε, κατά τόση ώρα αυτά δεν λέμε. Ότι πώς πρέπει να καταρτιστεί ένα συγκροτημένο πρόγραμμα για την οικονομική αυτοδυναμία. Αλλά το θέμα δεν μόνο το πρόγραμμα, μπορεί να κάνουμε εμείς το πιο τέλειο πρόγραμμα. Τι θεσμικό πλαίσιο πρέπει να υπάρχει που να σε επιτρέπει να το εφαρμόσει το πρόγραμμα? Δηλαδή, θα έχει μέσα πολυεθνικές, θα έχει ανοιχτές και απελευθερωμένες αγορές, θα έχει μέσα καλά στην Ευρωπαϊκή Ένωση κλπ. Και θα εφαρμόσει και θα μπορέσει να εφαρμόσει τέτοιο πρόγραμμα. Θα πάμε σε ειδική σχέση. Να μην το δεχτούν καθόλου. Όπως το Brexit, δεν κάνει ειδική σχέση. Θα κάνει μια ειδική σχέση. Ναι, η ειδική σχέση που λέει το Brexit είναι άλλο θέμα. Το πιάσουμε αυτό. Θα το συζητήσουμε. Να το συζητήσουμε αυτό. Να το συζητήσουμε. Ναι, ναι.
Επειδή το ξέρω το θέμα του Brexit, θα το συζητήσουμε πιο λεπτομερώ, αν θέλετε. Λοιπόν, καταρχήν η Βρετανική οικονομία δεν συγκρίνεται με την ελληνική, όπως είπα και πριν, με την έννοια ότι η Βρετανία είχε, ήταν η πρώτη βιομηχανική χώρα, όπως ξέρουμε και λοιπά, και είχε μια τεράστια παραγωγική δομή, την οποία ουσιαστικά την αυτοκατέστρεψε από τη στιγμή που άρχισε να εφαρμόζει τον, τις νεοφιλελεύθερες πολιτικές, από τη στιγμή δηλαδή που μπήκε στη νέα διεθνή τάξη. Τώρα, όπως είπα στην ομιλία μου, ξεκίνησαν τα λαϊκά στρώματα όλο αυτό το κίνημα για εθνική ανεξαρτησία και οικονομική κυριαρχία, όχι με την έννοια που λένε πολύ για να κάνουμε πάλι τον παλιό, την παλιά απεικιοκρατία, γιατί δεν έχει μια σχέση με αυτό. Απλώς παλεύουν οι άνθρωποι για την οικονομική και κοινωνική και εθνική κυριαρχία. Το Brexit εξέφερε ακριβώς αυτούς τους πόδους, δηλαδή όπως ήταν και το θέμα του δημοψηφίσματος και όπως το υποστήριζε και το UKIP, εξέφραζε το αίτημα της κοινωνικής και εθνικής κυριαρχίας, αλλά από την άλλη μεριά βέβαια δεν προχωρούσε το ίδιο το πρόγραμμα του UKIP και της ελίτ, του τμήματος της ελίτ που το υποστήριζε και σε κοινωνικά αιτήματα. Σε ένα μέρος ναι, και πιο πολύ σε αυτό προχώρησε η Λεπέν που είχε πιο αριστερό πρόγραμμα σχεδόν από το Μελανσόν, να μην πω και περισσότερο. Λοιπόν, οπότε θέλω να πω ότι το Brexit εκφράζει αυτό το αίτημα και σήμερα αυτό κάνει η May, γι' αυτό έκανε εκλογές, γι' αυτό κήρυξε εκλογές, επειδή ξέρει τι πόλεμο αντιμετωπίζει και θα αντιμετωπίσει στο να εφαρμόσει ένα πραγματικό Brexit. Με ποια έννοια? Με την έννοια ότι θα γίνει μια εθνική και κοινωνική κυριαρχία, αλλά μην ξεχνάμε ότι... και η ειδική σχέση με Ένωση. Ναι, αυτό θέλω να πω. Το Brexit που θα εφαρμόσουν δεν σημαίνει ότι θα γίνει σοσιαλιστική η Αγγλία. Αυτό που σημαίνει είναι ότι θα ελέγχουν ο λαός, ο Βρετανικός, την οικονομία. Τώρα, πώς θα την ελέγχει ο Βρετανικός λαός, είναι άλλο θέμα, δεν μπαίνουμε σε αυτό μέσα. Η ελίτ βέβαια και οι πολιτικές ελίτ εννοούν να κυβερνούν, οι ίδιες ελίτ που κυβερνούν σήμερα, απλώς να μην είναι οι πολυεθνικές και ή να είναι όργανο η Αγγλία της, των Βρυξελών κλπ. Αλλά γι' αυτό εμείς το βλέπουμε σαν θετικό το Brexit, εφόσον βέβαια εφαρμοστεί όπως ακριβώς το ζητάει ο λαός, γιατί πώς θα καταλήξει είναι θέμα μετά κοινωνικού αγώνα, κοινωνικής πάλης που τώρα αρχίζει στη Βρετανία, δηλαδή τι θα προσπαθήσουν να κάνουν η κυβέρνηση, τι θα προσπαθήσουν να τους επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση και τι θα γίνει κίνημα από κάτω για όλα αυτά. Λοιπόν, άλλο το τι θέλουν όλοι αυτοί οι παράγοντες, άλλο το τι θα εφαρμοστεί και άλλο το ποια θα είναι η τελική μορφή του Brexit. Εκείνο όμως που είναι θετικό και γι' αυτό υποστηρίζουμε το Brexit και γι' αυτό υποστηρίζουμε και το πρόγραμμα που έλεγε ο Τραμπ, άλλο τελικά τι το έκανε, και αν αυτό που θα εφάρμοζε η Λεπέν, τι πρόγραμμα θα ήταν, τα υποστηρίζουμε σαν κινήματα που μπορούν να κάνουν να λύσουν το βασικό πρόβλημα. Δηλαδή τη θεσμική προϋπόθεση να μπορέσει να έχεις θεσμικά εθνική και οικονομική κυριαρχία και από εκεί και πέρα είναι θέμα της κοινωνικής πάλι μέσα στην κάθε χώρα. Αν δηλαδή η Βρετανία γίνει πραγματικά ανεξάρτητη από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την άλλη μεριά βέβαια δεν πάει να γίνει εξαρτημένη από την Αμερικανική οικονομία ή δεν ξέρω εγώ ποια άλλη, και αν το ίδιο έκανε και η Γαλλία αν έγινε η Λεπέν, τότε από εκεί και πέρα είναι θέμα κοινωνικής πάλης μέσα στη Γαλλία ή μέσα στη Βρετανία, αν θα επικρατήσουν σοσιαλιστικές ιδέες ή ελευθεριακές ή δεν ξέρω τι άλλο. Σήμερα αυτό αποκλείεται μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αποκλείεται να δημιουργήσει συστημική αλλαγή. Αυτό είναι ανόητο και οι μαρξιστές και οι οποίοι μιλάνε για συστημική αλλαγή μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί αποκλείεται? Γιατί έχει να αντιμετωπίσει ένα ενωμένο κεφάλαιο και όχι μόνο αυτό. Σήμερα δεν ξέρω αν δεν είδατε, θα φτιάξουν και Ευρωπαϊκό στρατό. Ο Ευρωπαϊκό στρατό γιατί νομίζετε θα είναι? Να πολεμάει κατά ποιον?
Ακριβώς να αρχίσουν από κάτω να γίνουν λαϊκά κινήματα και τέτοιου ζωολογίες που λέμε, θα σου πει εδώ μέσα γερμανικό στρατό, μαζί δεν ξέρω με ποιους άλλους, και θα εφαρμόσουν ό,τι εσύ αρνείσαι. Λοιπόν, γι' αυτό λέμε ότι πρέπει πρώτα να βγεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από όλους τους θεσμούς και τις νέες εθνούς τάξεις και μετά να εφαρμόσεις ό,τι πολιτικές θέλεις. Είναι θέμα πια κοινωνικής πάλι. Δεν λέμε ότι είναι κάτι τέλειο το Brexit, αλλά δημιουργεί τις προϋποθέσεις για κάτι τέλειο. Γι' αυτό λέμε ότι είναι σημαντικό. Και μοντέλο ίσως. Και μοντέλο, ε. Γιάννη. Α, ναι, Τάκη, ήθελα να ρωτήσω την εκτίμησή σου για την μέχρι τώρα εξέλιξη της Ευρασιατικής Ένωσης. Ήδη λειτουργεί πάνω από 3 χρόνια. Αν της Ευρασιατικής Ένωσης. Αν θεωρείς ότι πραγματικά προχωράει, αν οι ρυθμοί είναι αντίστοιχοι εν πάση περιπτώσει των αρχικών εξαγγελιών ή απλώς έχουμε μείνει σε τυπικές εξαγγελίες, ειδικά μετά από αυτό το πλήγμα που δέχτηκε αυτό το σχέδιο το 2014 με την Ουκρανία. Και σε πρώτον, το πρώτο σκέλος της ερώτησης είναι πώς εκτιμάς αυτό που έχει ήδη γίνει μέχρι αυτή τη στιγμή. Και όσον αφορά τις προοπτικές που μπορεί να έχει, θα ήθελα τη γνώμη σου σε 2 διαστάσεις. Αν θα μπορούσε να έχει μια μακροπρόθεσμη προοπτική χωρίς την Κίνα, τουλάχιστον χωρίς την Κίνα, και η Ινδία βεβαίως είναι παράμετρος, αλλά αν μπορεί να την υποθέσει κάποιος στην Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς την Κίνα. Και θα ήθελα με αφορμή αυτό να έλεγες μια γνώμη σε σχέση με τις άμεσες προοπτικές της Κίνας μετά από αυτά που είπε και ο Σι στον Νταβός, που φαίνεται να είναι βασικός υπέρμαχος της παγκοσμιοποίησης, τουλάχιστον στα λόγια, εκτός και αν θεωρείς ότι εννοεί κάτι άλλο ο Σι, μιλώντας για παγκοσμιοποίηση σε σχέση με αυτό που οι δυτικοί θεωρούν παγκοσμιοποίηση. Και αναφέρθηκες και στην Τουρκία σε σχέση με την Ευρασιατική Ένωση. Ήθελα να τη γνώμη σου για 2 ζητήματα σε σχέση με την Τουρκία. Πράγματι υπάρχουν, η Τουρκία χτίζει εσωτερικά θεσμούς οι οποίοι να μπορούν να συνομιλήσουν με την Ευρασιατική Ένωση αυτή τη στιγμή. Και φαίνεται ότι προσπαθεί να εντατικοποιήσει κάποιες σχέσεις σε ένα ορισμένο επίπεδο με την Ευρασιατική Ένωση. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, δεν ξέρω ποια είναι η γνώμη σου, γι' αυτό και ρωτάω, είναι πολύ μακριά από το να πούμε ότι υπάρχει πράγματι ένα τμήμα της τουρκικής ελίτ η οποία θα ήθελε να απεμπλέξει τη χώρα από το ΝΑΤΟ πρώτα και δευτερευόντως από τις σχέσεις με το δυτικό κόσμο, τις οικονομικές σχέσεις με το δυτικό κόσμο. Είπες προηγουμένως μια υπόθεση εργασίας πώς θα μπορούσαν να γίνουν τα πράγματα στην προοπτική ίδρυσης ενός κουρδικού προτεκτοράτου νότια της Τουρκίας. Όμως πιστεύεις ότι αυτό που μπορούμε να μετρήσουμε σήμερα πραγματικά μπορεί σε ορατό μέλλον να πούμε ότι θα στηριχτεί από ένα τμήμα της τουρκικής ελίτ, γιατί διαφορετικά είναι απλώς υπόθεση εργασίας. Όλες οι υπόθεσεις είναι ανοιχτές. Το θέμα είναι να δούμε ποιες μπορούν να στηριχτούν στις κοινωνικές σχέσεις που ήδη υπάρχουν. Ωραίες ερωτήσεις, θα τις συζητήσουμε αν θέλουμε. Καταρχήν για την Ευρωασιατική Ένωση, ναι, είναι γνωστό ότι υπάρχει μια σημαντική οπισθοδρόμηση της σημερινής Ευρασιατικής Ένωσης σε σχέση με το πώς ξεκίνησε. Γιατί είχε ξεκινήσει σαν ένα όραμα μιας ένωσης λαών, εθνικά κυρίαρχων λαών και οικονομικά κυρίαρχων λαών, που υπονοούσαν και δεν λένε ρητά ότι αυτός ο πόλος θα είναι ένας εναλλακτικός πόλος στον, καμιά φορά το λένε και ρητά, στον δυτικό πόλο, ώστε να γίνει πραγματικά πολυπολικός πόλος, γιατί αυτό που λένε σήμερα για πολυπολικό κόσμο είναι άλλο ανέκδοτο, ούτε οι BRICS χώρες είναι από τον άλλο πόλο, ούτε οποιαδήποτε άλλη ένωση κατόρων αποτελεί πολυπολικό κόσμο. Μονοπολικός είναι ο κόσμος, ελέγχεται απόλυτα από τις πολυεθνικές και την υπερεθνική ελίτ. Λοιπόν, οπότε η Ευρασιατική Ένωση με αυτή την έννοια εκπροσωπούσε την τάση για ένα εναλλακτικό πόλο,
που αυτό το βλέπουμε και εμείς, δηλαδή ότι αναρχίσαν και δημιουργώσαν δύο πόλοι, ο δυτικός πόλος που υπάρχει σήμερα και ο ευρασιατικός, τότε θα δημιουργόταν μια δυναμική και ανάμεσα στους λαούς που θα μπορούσε κάλλιστα να οδηγήσει στην κατάρρευση του δυτικού πόλου. Δηλαδή να δημιουργηθεί ένας άλλος κόσμος, ένας άλλος διεθνισμός, σαν αυτό που περιέγραψα κι εγώ. Κάπως έτσι το βλέπω, θα μπορούσε μέσα από μια τέτοια δυναμική να βγει ένας νέος διεθνισμός. Μέσα στην αρχή από μια ένταση των σχέσεων μεταξύ των δύο πόλων και μετά την επικράτηση του ευρασιατικού. Αλλά από εκεί και πέρα μεσολάβησαν πολλά γεγονότα βέβαια, όχι μόνο η Ουκρανία, αλλά και ό,τι συνέβη στη Μέση Ανατολή, όπου στη Λιβύη, για παράδειγμα, η ευρασιατική πτέρυγα μέσα στη ρωσική ελίτη τήθηκε απόλυτα από την μπαγκονοποιητική και αφήσαν και έγινε το έγκλημα στη Λιβύη. Τώρα τα μετανιώσανε βέβαια, δεν είναι αργά. Λοιπόν, και γι' αυτό έγινε και όλη η επέμβαση στη Συρία, ακριβώς για να μην γίνει και η Συρία νέα Λιβύη. Αλλά από την άλλη μεριά δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση, γιατί ο Πούτιν, από ό,τι φαίνεται, κυμαίνεται μεταξύ των δύο τμήματων της ελίτ, δηλαδή του παγκοσμιοποιητικού και του ευρασιατικού, και έχει μεν νομίζω πιο πολλές συμπάθειες προς το ευρασιατικό τμήμα, το έχει δείξει με πολλές ενδείξεις, αλλά από την άλλη μεριά υποχωρεί και μπροστά στο παγκοσμιοποιητικό κίνημα, το τμήμα της ελίτ. Όχι τόσο γιατί φοβάται ότι θα τον ρίξουν, παρόλο που τον απειλούν, θα τον ρίξουν ανοιχτά οι δυτικοί. Απειλούν ότι θα γίνει πραξικόπημα μέσω τη παγκοσμιοποιητική ελίτ και των τμήματων του λαού που ελέγχουν μέσα στη Ρωσία. Αλλά πιο πολύ γιατί ο Πούτιν βλέπει, και εδώ ερχόμαστε στην Κίνα, βλέπει το θέμα τη παγκοσμιοποίηση πιο πολύ οικονομικά. Δηλαδή το βλέπει ότι θα μπορούσε να γίνει μια καλή παγκοσμιοποίηση. Μια καλή παγκοσμιοποίηση, όχι βέβαια με την έννοια ότι θα πάψουν να είναι ανοιχτές και απελευθερωμένες αγορές και ότι τα πιο ανταγωνιστικά προϊόντα θα επικρατούν στις άλλες. Το καλή παγκοσμιοποίηση που το βλέπει η Κίνα και το βλέπει και σε έναν βαθμό φαίνεται ο Πούτιν, είναι ότι δεν θα μπορούν απλώς οι πολυεθνικές, οι δυτικές να αποκλείουν τις πολυεθνικές, τις ρώσικες και τις κινέζικες όπως κάνουν σήμερα καθαρά. Εδώ τις συμφωνίες για το Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη και λοιπά, πώς τα ακυρώσαν οι δυτικοί. Κατά πραξικόπημα ουσιαστικά εδώ με τον Καραμαλή, βγάλαν το Γερμανίκη και το ακύρωσε. Αυτό έγινε. Και αυτό γίνεται συνέχεια. Τώρα την άλλη συμφωνία, πια είχαμε κάνει συμφωνία και αυτή την ακυρώσαν. Ναι, την ακυρώσαν. Από την άλλη μεριά όμως, και ακόμα στο θέμα των Τούρκων, οι Τούρκοι παίρνουν πολύ πιο ανοιχτή πολιτική σε σχέση με αυτό. Δηλαδή, συμφωνήσανε να γίνει αγωγός από το ρωσικό πετρέλαιο που είναι αντίθετα στα σχέδια των δυτικών για το Κατάρ κλπ. Που βλέπουμε δηλαδή ότι οι Ρώσοι θέλουν να κάνουν, όχι να χτυπήσουν την παγκοσμιοποίηση, ενώ την επίσημη ηγεσία, αλλά αντίθετα θέλουν να την επεκτείνουν κιόλας, αλλά με όρους οι οποίοι θα είναι πιο δίκαιοι, υποτίθεται δηλαδή από ό,τι είναι σήμερα, ώστε να μπορούν και οι ρωσικές και οι κινέζικες πολυεθνικές να ανταγωνίζονται σε ίσες όρους με τις δυτικές. Το οποίο βέβαια για μας δεν είναι, για μας λέω, δηλαδή για ένα κίνημα που θέλει πραγματικά οικονομική και ρωσική αυτοδυναμία, δεν είναι το θέμα. Και αυτό, αυτή είναι η μόνη ελπίδα που βλέπω, είναι ότι και οι ίδιοι οι Ρώσοι θα το καταλαβαίνανε. Για τους Κινέζους έχω πολλές αμφιβολίες, θα πω σε ένα λεπτό γιατί. Και ήδη οι Ρώσοι θα το καταλαβαίνανε, γιατί ο ρωσικός λαός δεν ωφελείται βασικά την παγκοσμιοποίηση, εκτός δηλαδή από τους βολεμένους στην Πετρούπολη και στη Μόσχα και λοιπά, στα μεγάλα αστικά κέντρα, που το ίδιο γίνεται παντού. Ποιο ωφελούνται την παγκοσμιοποίηση στην Αμερική, στα ανατολικά εξαιρετικά παράλια. Ποιο ωφελούνται στην Αγγλία, στη Βρετανία την πολύ παγκοσμιοποίηση, τα μεγάλα κέντρα του Λονδίνου ψήφισε Brexit full, ενώ όλη η υπόλοιπη Αγγλία ήταν κατά. Λοιπόν, αυτά δεν είναι τυχαία, γιατί και το Λονδίνο και τα παράλια στην Αμερική, ανατολικά και δυτικά, ουσιαστικά είναι πληθυσμιακά, αποτελούν τις βολεμένες παγκοσμιοποίησης. Γιατί έχουν συγκεντρωθεί εκεί
οι τομείς παγκοσμιοποίηση, η χρηματοπιστωτική τομή, τομείς, και επομένως και οι βολεμένοι από, από την επέκταση του χρηματοπιστωτικού τομέα, οι οποίοι δεν έχουν σχέση βέβαια με το κοσμάκι που ζει στις βιομηχανικές περιοχές, στην Αγγλία ή στην Αμερική, και ήδη και στην Ρωσία βέβαια. Δηλαδή, μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή στη Ρωσία συνεχίζουν να υπάρχουν μεγάλες κοινωνικές αντιθέσεις, παρόλο που προσπαθεί η ηγεσία του Πούτιν να λύσει, αλλά να βελτιώσει το χάλι, και το έχει βελτιώσει, που είχε γίνει αμέσως μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, γιατί τότε είχε αποσυντεθεί τελείως η χώρα, γι' αυτό ήταν το σχέδιο το δυτικό, να γίνει ένα προτεκτοράτο η Ρωσία μετά την κατάρρευση. Και αυτό το σχέδιο το ανέτρεψε ο Πούτιν, αλλά μέχρι τώρα αυτό που προσπαθεί να κάνει ο Πούτιν είναι να κάνει μια εθνική κυριαρχία, δηλαδή το καλό Brexit που λέγαμε προλίγου. Θέλει να κάνει δηλαδή την ρωσική αστική τάξη να είναι εθνικά κυρίαρχη, όπως θέλουν και οι Βρετανοί εθνικιστές ή το τμήμα εκείνο της ελίτ που υποστηρίζει το Brexit. Θέλουν να κάνουν δηλαδή και οι Ρώσοι κάτι το αντίστοιχο σε σχέση με τη ρωσική οικονομία. Η Κινέζη είναι χειρότερη περίπτωση νομίζω, γιατί έχει γίνει πολύ μεγαλύτερη διάβρωση μέσα στο λαό από τις αξίες παγκοσμιοποίησης. Δηλαδή, και νομίζω ότι έχει και ιστορικές καταβολές, γιατί υπάρχουν ιστορικές ενδείξεις ότι ο Ρώσκο λαός είχε πάντα το συλλογικό συνέστημα ανετιμένο πολύ περισσότερο από παραδείγματος χάρη τους Κινέζους. Οι Κινέζοι πάντα ήταν υπάκουοι στον εκάστοτε Μανταρίνο κλπ. Ενώ οι Ρώσοι είχαν τη συλλογική οργάνωση, όλα αυτά τα διάφορα που είχαν τους θερμούς στην ιδεολογία κλπ. Και έχουν και το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Ναι, λοιπόν, οπότε οι Κινέζοι όμως, τι γίνεται σήμερα. Αν δείτε πού πάνε τα παιδιά των Κινέζων βολεμένων και σπουδάρων, είναι όλα σε πανεπιστήμια της Αγγλίας, της Αμερικής κλπ. Λοιπόν, αυτοί όλοι τα γυρίζουν πίσω, τι αξίες υποστηρίζουν βέβαια. Ότι μάθαν στα πανεπιστήμια αυτά. Λοιπόν, σε ένα βαθμό γινόταν αυτό και με τη Ρωσία, αλλά το περιόρισε πολύ ο Πούτιν. Και το ίδιο έγινε βέβαια και με τις άλλες δραστηριότητες των πολυεθνικών και των μη κυβερνητικών οργανώσεων, που ο Πούτιν τις περιόρισε. Ενώ η κομμουνιστική ηγεσία στην Κίνα, το μόνο που την ενδιαφέρει είναι να διατηρήσει την εξουσία της. Από εκεί και πέρα έχει διαβρωθεί και αυτή, και είναι και ήδη δηλαδή βολεμένη, και έχει διαβρωθεί από τις αξίες παγκοσμιοποίησης. Και γι' αυτό το μόνο που φωνάζουν είναι θέλουμε πιο πολύ παγκοσμιοποίηση από ό,τι έχουμε τώρα, αλλά να μην μας πειράζεται βάσει τα δικαιώματά μας, ξέρω εγώ, στον ειρηνικό, και επίσης να μπορούμε να κάνουν οι κινέζικες επιχειρήσεις να μην τις ελέγχει κανένα, δηλαδή στη Δύση, να μην τις βάλουν περιορισμούς. Έχω πάρα πολλές αμφιβολίες ότι η Κίνα όπως είναι σήμερα θα μπορούσε να παίξει θετικό ρόλο. Αν βέβαια γίνει καμία καινούργια επανάσταση είναι άλλο θέμα, αλλά όπως είναι σήμερα δεν έχω ελπίδες, δηλαδή από τη σημερινή ηγεσία. Από τη Ρωσία, επειδή υπάρχει και η παράδοση και υπάρχει η Ευρασιατική Ένωση, έχω πολύ περισσότερες ελπίδες ότι μπορεί να προχωρήσει κάτι. Και δεν νομίζω ότι είναι θέμα που ρώτησε Γιάννη για το αν θα μπορούσε να γίνει μια παγκοσμιοποίηση με τη νέα τάξη που λέγαμε προλίγου, δηλαδή μια νέα διεθνή τάξη μάλλον, χωρίς στην Κίνα. Δηλαδή νομίζω ότι η Κίνα, αν επικρατήσουν αυτές οι δυνάμεις που επικρατούν σήμερα, δεν νομίζω ότι θα παίξει κανένα ρόλο θετικό ώστε να γίνει ένας άλλος διεθνισμός και αυτόν περιγράψαν προλίγου. Ούτε στη Ρωσία θα γίνει με βάση τη στάση που έχει σήμερα η ηγεσία, αλλά επειδή ακριβώς υπάρχουν και αντίθετες τάσεις, οι οποίες παλεύουν τις επικρατούσες τάξεις, είναι πιθανό σε κάποια στιγμή, και επειδή θα τους πιένουν συνέχεια τους Ρώσους, εγώ πιο πολύ εκεί έχω ελπίδες, ότι είναι αντίθετα τα αντικειμενικά συμφέροντα των Δυτικών με τον Ρώσων, ακόμα και αυτά τα εθνικιστικά συμφέροντα. Δηλαδή, η εθνική αστική τάξη της Ρωσίας θα ήθελε να έκανε επέκταση στη Μέση Ανατολή. Οι δυτικοί, οι πολυεθνικές εταιρείες δεν θα δέρουν αυτό, οπότε θα τους χτυπήσουν με κάποιο τρόπο.
στην Ουκρανία τι έγινε, κάνα πραξικόπουλο ουσιαστικά για να αρχίσουν να τρώνε και όλη την περιοχή γύρω από τη Ρωσία και να περχυκρώσουν τη Ρωσία. Δηλαδή αντικειμενικά αυτοί οι δύο χώροι ήταν σε σύγκρουση. Ακόμα ό,τι μπορεί και να έκανε, να θέλει να κάνει ο Πούτιν, η σύγκρουση θα υπάρχει. Ενώ δεν βλέπω τέτοια σύγκρουση με την Κίνα, γιατί το θέμα των νησιών νομίζω ότι μπορεί να λυθεί με διαπραγματεύσεις. Εκτός αν το Πεντάγωνο και οι υπόλοιπες δυνάμεις εκεί που αποφασίζουν τους πολέμους, αποφασίζουν για κάποιο λόγο να χτυπήσουν ακόμα και αυτή την κινέζικη ηγεσία για να επιβάλλουν και εκεί απόλυτη τάξη. Μόνο τότε βλέπω σύγκρουση. Αλλά με τη Ρωσία το βλέπω θα είναι σύγκρουση εντυνόμενη, δεν πρόκειται να μειωθεί. Τώρα για το θέμα της Τουρκίας, έθεσε ο Γιάννης. Ναι, νομίζω ότι εκεί παίζεται το όλο, το όλο θέμα, ότι δεν είναι απλά θέμα Ερντογάν. Δεν είναι θέμα τι αποφασίζει ο Ερντογάν. Και νομίζω σε μεγάλο βαθμό ο Ερντογάν ακολουθεί τα πολεμικά στρώματα. Δηλαδή μην το παραβλέπουμε αυτό. Όταν ο Ερντογάν λέει για εθνική κυριαρχία και βγαίνει και επιτίθεται κατά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και κατά των Αμερικάνων κλπ. Ακολουθείται από τον λαό. Δεν νομίζω δηλαδή ότι το σημαντικό από το τμήμα του λαού βέβαια που υποστηρίζει τον Ερντογάν. Δεν νομίζω ότι δεν θα τον ακολουθούσαν αν προχωρούσε παραπέρα. Πιο πολύ βλέπω το πρόβλημα είναι στον ίδιο τον Ερντογάν. Αν θα θέλει να προχωρήσει παραπέρα, όχι στον λαό. Ο λαό νομίζω θα θέλει να προχωρήσει. Βέβαια δεν μιλώ για του βολεμένου στην Κωνσταντινούπολη, καλά έχει αυτό. Κωνσταντινούπολη και το έχουν οι γονείς. Αλλά είναι και σημαντικά, είναι βολεμένοι περισσότεροι. Και το ίδιο είναι και στην Άγκυρα και στη Σμύρνη κλπ. Ό,τι έλεγα προλίγου για τα παράλια στην Αμερική ή το Λονδίνο κλπ. Είναι και στην Τουρκία. Υπάρχει δηλαδή δύο κόσμοι και εκεί πέρα. Αυτή είναι η διαφορά, δεν πρόλαβα να αναλύσω πριν στην ομιλία μου. Των κρατών εθνών με τώρα, ότι σήμερα υπάρχουν, παλέγαμε παλιά δηλαδή πριν το 1975, σε αυτό που ασχολιόμουν με την ανάπτυξη και είχα ασχοληθεί πολύ, μιλούσαμε για τον Βορρά και τον Νότο. Ο Βορράς ήταν, λέγαμε, οι ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες, δηλαδή οι πρώτες ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες στη Βόρεια Ευρώπη, στην Αμερική, στη Βόρεια Αμερική κλπ. Και η Ιαπωνία. Και οι υπόλοιποι όλοι ήταν στον Νότο, έτσι λέγανε εφημιστικά, ο αναπτυσσόμενος κόσμος κλπ. Σήμερα στην παγκοσμιοποίηση. Δεν υπάρχει πια αυτό. Σήμερα αυτό που υπάρχει είναι ότι σε κάθε χώρα που είναι ενσωματωμένη στην διεθνή τάξη έχει ένα Βορρά και ένα Νότο. Η κάθε χώρα. Η Αγγλία έχει το Βορρά της και το Νότο της. Το ίδιο έχει η Αμερική, το ίδιο έχει η Γαλλία, η Ιταλία κλπ. Που ο Βορράς και ο Νότος δεν είναι απλώς οι δύο κόσμοι που έλεγε ο Λένιν. Γιατί ο Λένιν μιλούσε για την εργατική τάξη την Αμερική και του σωστού. Σήμερα δεν είναι μόνο έτσι. Είναι δηλαδή δύο κόσμοι οι οποίοι διαιρούνται και γεωγραφικά και ταξικά, δηλαδή σε πολυπίκυλες συνταρτήσεις και διαφοροποιήσεις βλέπουμε τη διάκριση αυτή Βορρά και Νότου που υπάρχει. Λοιπόν, επομένως στην Τουρκία που επαναλαμβάνεται το ίδιο πρότυπο, έχουμε δηλαδή διαιρέσεις Βορρά και Νότου όπως υπάρχουν παντού. Αυτό που γίνεται είναι ότι ο Ερντογάν ενισχύει και σε έναν βαθμό ακολουθεί το τι ζητούν τα λαϊκά στρώματα σε σχέση με την εθνική ανεξαρτησία, εθνική κυριαρχία κλπ. Από την άλλη μεριά βέβαια ο Ερντογάν θέλει να ικανοποιήσει και διάφορους εθνικιστικούς κύκλους οι οποίοι μπορεί να λένε να φάμε τα νησιά του Αιγαίου, δεν ξέρω εγώ. Και πέρα από όλα αυτά όμως ο Ερντογάν έχει να αντιμετωπίσει το θέμα τώρα από αυτό το γκέι, το τι θα κάνει με τη Δύση. Γιατί είναι φανερό τώρα, το λένε και οι επίσημοι δυτικοί αναλυτές, οι αντικειμενικοί, ότι το πουλήσανε οι Αμερικάνοι το Ερντογάν στο κουρδικό. Λοιπόν, αυτό το πούλημα, το οποίο βέβαια το νιώθει όχι μόνο ο Ερντογάν, αλλά και ο τουρκικός λαός, θα έχει αντιλήψει μεγάλο. Αυτή τη στιγμή δηλαδή γίνει το Κουρδιστάν όπως θέλουν να το κάνουν. Που σημαίνει άμεσο κίνδυνο για τους ίδιους τους Τούρκους. Λοιπόν, αυτό σημαίνει δηλαδή ότι τα τουρκικά στρώματα που ακολουθούν τον Ερντογάν, όχι μόνο θα τον επικροτήσουν, αλλά θα τον σπρώξουν να κόψει δεσμούς με τη Δύση. Και
μπορεί να δούμε δηλαδή πράγματα που σήμερα δεν τα βλέπουμε καθόλου πιθανά, αλλά μπορεί να τα δούμε στο μέλλον, η Τουρκία να πηγαίνει ακόμα και με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό δεν θα το κάνει ο Ερντογάν, επειδή αυτή ήταν η θέλησή του από την αρχή, θα το κάνει κατόπιν του πολέμου που του κηρύσσει η Δύση, γιατί σε αυτή τη στιγμή η Δύση του κηρύσσει πόλεμο, δεν κηρύσσει αυτό το πόλεμο. Επειδή του κηρύσσει ο πόλεμο, αυτός θα αντιδράσει είτε με το να πάει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε να υποταχθεί στα δυτικά σχέδια. Δεν έχει άλλη επιλογή. Και ο λαός νομίζω ότι θα σπρώξει προς περισσότερο λύσεις που θα ευνοούν την εθνική και οικονομική κυριαρχία της Τουρκίας. Τώρα, το τι σημαίνει αυτό για μας, εξαρτιέται βέβαια από το τι κάνουμε εμείς. Πού θα είμαστε εμείς, αν θα συνεχίσουμε να είμαστε οι δυτικοί υπηρέτες κλπ. Γιατί θα εκπλαγώ καθόλου αν έρθει σε σύγκρουση ο Ερντογάν με τη Δύση, να μας βάζει να κάνουμε και πόλεμο στην Τουρκία. Δηλαδή, για να ελευθερώσουμε τις χαμένες πατρίδες, αλλά στην πραγματικότητα για να φάμε τον Ερντογάν. Γιατί ο πόλεμο που θα γίνει Ελλάδα και Τουρκία, αυτό το σκοπό θα έχει τότε. Να διώξει ο Ερντογάν και να επαναφέρει τον Λουλέν, δεν ξέρω ποιον. Λοιπόν, αυτά είναι όλα πιθανά ενδεχόμενα. Θα δούμε δηλαδή πολύ σημαντικά γεγονότα, πολύ πρόσωπο. Ναι. Εάν φύγει η Τουρκία από το ΝΑΤΟ, παραδόξως, αυτό είναι ένας λόγος για την Ελλάδα να μην φύγει. Γιατί δεν θα μπορούσε εύκολα να επιτεθεί η Τουρκία στην Ελλάδα, υπό αυτές τις προϋποθέσεις, αν έφευγε από το ΝΑΤΟ. Όχι. Σήμερα δεν μας υπερασπίζεται το ΝΑΤΟ, γιατί είμαστε και οι δύο μέσα. Αλλά αν έφευγε η Τουρκία, θα είχαμε πάτημα στο άρθρο 5, βέβαια. Καταρχήν, μέσα στο ΝΑΤΟ, τώρα εμείς πώς μας υπερασπίζει και το ΝΑΤΟ. Μας φάγανε την ουσία Κύπρο και... Ναι, αλλά είχαν το άλοθη, ας πούμε, ότι δεν προβλέπει το καταστατικό. Τι γίνεται όταν η διένεξη είναι μεταξύ μελών. Αν όμως έβγαινε, θα είχαμε πάτημα νομικό έρισμα, αν είχαμε εθνική κυβέρνηση βέβαια, να μην φύγουμε από τον ΝΑΤΟ για αυτόν τον λόγο και μόνο. Κοίταξα, το τι θα γίνει άμα φύγει η Τουρκία από τον ΝΑΤΟ σε σχέση με εμάς και το τι θα γίνει σε εμάς αν φύγει η Τουρκία, εξαρτάται από το τι θα κάνουμε, πρέπει να το δούμε συνολικά. Από το τι θα κάνει και η Τουρκία και η Ελλάδα τον ίδιο καιρό. Αν δηλαδή η Τουρκία φύγει από τον ΝΑΤΟ και εμείς μείνουμε στο ΝΑΤΟ, αυτό είναι πολύ επικίνδυνο και όχι μόνο αντικοινωνικό σε σχέση με αυτά που αναλύαμε προ λίγου, γιατί θα αρχίσουμε να μετέχουμε ακόμα πιο ενεργά σε επιθετικού πολέμου στη Δύση κλπ. Ακόμα και εναντίον τη Τουρκία. Θα έχει συνέπεια ότι δεν πρόκειται να γίνει ποτέ αυτό το σχέδιο που λέγαμε ενό νέου διεθνισμού που θα βασίζεται στην Ευρωασιατική Ένωση κλπ. Αν δεχτούμε την υπόθεση, για παράδειγμα, ότι η Τουρκία φεύγοντας από τον ΝΑΤΟ μπαίνει στην Ευρωασιατική Ένωση και η Ευρωασιατική Ένωση αρχίζει και αποκτά χαρακτήρα σαν και αυτόν που λέγαμε πριν, που ήταν στις αρχές δεκαετίας του 90 κλπ. Τότε το συμφέρον μας θα ήταν βέβαια να μπαίναμε μέσα στην Ευρωασιατική Ένωση και τότε θα αποκλειόταν πραγματικά πόλεμο με την Τουρκία. Γιατί δεν νοείται να είναι δύο μέλη που να τρώγονται με πόλεμο και εδαφικές διαφορές μέσα σε μια ένωση κυριάρχων κρατών. Μα δεν θα άλλαξε. Δεν θα τελειώσει. Ενώ αν μπαίναμε στο ΝΑΤΟ, πολύ πιθανό να μας βάλει να επιτεθούμε εμείς κατά της Τουρκίας, ακριβώς για να την βγάλουμε, να βγάλουμε την ηγεσία που έβγαλε την Τουρκία από το ΝΑΤΟ. Κυρία Περιμένη, έχει δώσει ένα. Θέλω μια διευκρίνηση. Θα σας πω αυτό που νομίζω ότι είπατε. Ίσως δεν το κατάλαβα καλά. Είχατε πει προηγουμένως ότι προτείνεται όταν βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και μετά. Είχατε πει προηγουμένως ότι προτείνεται όταν βγούμε και από την Ευρωπαϊκή Ένωση κατά κάποιο τρόπο ένα νέο τύπο πολιτικής οργάνωσης. Δηλαδή, όπως λειτουργεί με το ΜΕΚΕΑ, σε επίπεδο δημοτικό, πυρήνες, σε περιφερειακό επίπεδο μετά και μετά άκουσα τη λέξη ομοσπονδία. Συνομοσπονδία. Ομοσπονδιοποιούνται, ναι, οι πυρήνες, λοιπόν, δεν κάνουν πέρα αποφάσεις για... Ναι. Αυτό είναι ένας τύπος πολιτικής οργάνωσης που φαντάζομαι ότι προτείνεται και για μετά. Έτσι δεν είναι, δηλαδή κάπως έτσι το συλλαμβάνεται η πολιτική οργάνωση της χώρας. Ναι, θα μπορούσε να είναι έτσι. Όλα αυτά, εμείς προτάσεις κάνουμε. Αυτά είναι θέμα. Θα ολοκληρώσω λίγο όμως, γιατί έχει σημασία και το επόμενο που θα πω, γιατί εκεί θέλω την απάντηση. Θα ήθελα να συσχετιστεί αυτός ο τύπος πολιτικής οργάνωσης, αφού άκουσε πρώτο τη θέση
ότι στην Ελλάδα δεν έχουμε πλέον ομοιογένειο πληθυσμό. Αντίθετα, έχουμε πολλούς πληθυσμούς. Μήπως αυτό το σχέδιο πολιτικής οργάνωσης δημιουργήσει τεράστια προβλήματα και για την εδαφική αιτιότητα της χώρας. Στη Θράκη. Και μπορεί να σημαίνει, όχι μόνο στη Θράκη, μπορεί να σημαίνει και την απώλεια εδαφών της. Αν σκεφτούμε ότι σαν Οργανισμό Ενωμένων Εθνών, το 10% μιας περιοχής μπορεί να ζητήσει η ίδια η κάτοικη αυτής της περιοχής να αυτοκτονηθεί. Λοιπόν, εκεί θα ήθελα τη θέση σας, παρακαλώ πολύ. Ναι, τώρα το μεταναστευτικό το καταλάβαινα αλλιώς. Εσείς εννοείτε τώρα άλλο θέμα, δεν εννοείτε το άνοιγμα των συνόρων. Εννοείτε ότι ακόμα και να μείνει το σύνορο όπως είναι τώρα, ότι αν γίνει μια συνομοσπονδιακή οργάνωση, μετά θα μπορούσε η κάθε περιοχή να λέει: εγώ φεύγω, κάνω δικό μου κράτος. Και να υποκινηθεί αυτό, έτσι. Να υποκινηθεί και μάλιστα από την Ευρωπαϊκή Ένωση να υποκινηθεί. Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Τώρα αυτά είναι θέματα τα οποία δεν μπορείτε να λύσουμε προκαταβολικά. Δηλαδή αυτά είναι θέματα του κάθε ανθρώπου πώς νιώθει και το πώς δηλαδή. Βλέπει την οργάνωση την κοινωνική που θέλει να ζει. Γιατί το ίδιο πράγμα γίνεται σήμερα, για παράδειγμα, στη Βρετανία σχέση με τους Σκοτσέζους. Οι Σκοτσέζοι, για παράδειγμα, ήταν οι μόνοι οι οποίοι ψηφίσαν κατά του Brexit, ενώ οι Ολλοί δεν ψηφίσαν, παρόλο που έχουν ίδιο πρόβλημα. Και βλακωδώς οι Σκοτσέζοι δεν ψηφίσαν και λέγανε όχι, εμείς θέλουμε να είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να έχουμε την αυτονομία μας σαν Σκοτσέζοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλοι να βλέπουν ότι είναι τελείως ανόητο να λες ότι έχεις αυτονομία μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Απλώς από αντιβρετανικό μίσος λένε όχι, εμείς θέλουμε αυτονομία μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και δεν σκέφτονται βέβαια ποια αυτονομία θα έχουμε όταν παίρνουν εντολές από τον Γιούνκερ μέχρι ποιο θα διορίζουν πρώτο πρόεδρο, όπως το λένε, τον πρώτο υπουργό τους. Θέλω να πω δηλαδή ότι υπάρχουν οι παλιοί εθνικισμοί, νομίζω, και οι νέοι εθνικισμοί που έχουν αναπτυχθεί σήμερα. Οι παλιοί εθνικισμοί είναι και αυτούς που λέτε. Δηλαδή, είναι νομίζω υπολείμματα των κρατών εθνών αυτά. Όταν είχαμε κράτη έθνη, πράγματι υπήρχαν μέσα μειονότητες στη Βρετανία, οι Σκοτσέζοι, οι Ουαλοί, στην Ισπανία, οι Καταλανοί. Σε εμάς, ξέρω εγώ, μπορεί να έχει μειονότητες οι Θράκοι κλπ. Οι οποίοι ο καθένας από αυτούς το έβλεπε γιατί να μην έχω εγώ το δικό μου έθνος κράτος. Σήμερα όμως τα νέα εθνικιστικά κινήματα που μιλούσαμε πριν. Δεν το βλέπουν έτσι. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά νεοεθνικιστικών με τα παλιά εθνικιστικά κινήματα. Δεν ξεκινάνε δηλαδή από την αρχή ότι εκείνο που έχει πιο μεγάλη σημασία είναι εμείς να αυτοκυβερνιόμαστε σαν εθνική ενότητα. Αυτό που έχει σημασία είναι εκεί που ανήκουν τώρα στο σύνολο να έχει, αν είναι δηλαδή η Βρετανία, αν είναι η Ελλάδα, αν είναι ξέρω πια η Ισπανία. Σαν σύνολο αυτές οι χώρες. Στην περίοδο της παγκοσμιοποίησης χάσαν την εθνική κυριαρχία τους, πώς μπορούν σαν σύνορο να την επανεκτήσουν. Αυτό κάνουν τα νέα εθνικιστικά κινήματα. Και δεν συζητάνε τέτοιου είδους παλαιοεθνικιστικές διαφορές. Αυτό δεν σημαίνει ότι εξαφανίζονται βέβαια αυτές, μπορεί να συνεχίσουν να υπάρχουν. Αλλά νομίζω ότι βαθμιαία, όταν αρχίσουν και δημιουργούνται ενώσεις εθνών κρατών καινούργιες, όχι σε τέτοια που ήταν παλιά, που βασιζόταν στην αστική τάξη κλπ. Σαν αυτές που περιγράφουμε σαν ένα νέο διεθνισμό, όπου θα έχουμε μια νέα διεθνή κοινότητα κυρίαρχων λαών, αυτή η κυρίαρχη λαοί, νομίζω αυτά τα θέματα θα μπορούσαν να τα λύσουν κάλλιστα. Δηλαδή, θα εξηγήσω. Μια συνομοσπονδία, παραδείγματος χάρη, περιφερειών μέσα στην Ελλάδα, όπου θα είχαν ό,τι αυτονομία θέλανε, ξέρω εγώ, οποιαδήποτε μειονότητα, οι Σκοτσέζοι στην Βρετανία κλπ. Δεν βλέπω για ποιο λόγο, αν είχαν συνδεθεί με μια χώρα επί τόσους αιώνες τώρα, ξέρω εγώ, να θέλουν να πούνε εμείς να κάνουμε δικό μας μπαϊράκι, να κάνουν τι δικό τους μπαϊράκι. Αυτό δεν θα μιλάμε πια για εθνικά κράτη όπως τα παλιά. Θα μιλάμε για συνομοσπονδίες λαϊκών κοινοτήτων που θα υποστηρίζουν ορισμένους στόχους, ώστε η συνομοσπονδία να είναι εθνικά και οικονομικά κυρίαρχη. Δηλαδή βλέπω αυτός ο παλιός εθνικισμός νομίζω θα εκλείψει στον νέο αυτό διεθνισμό. Μια ερώτηση έκανα. Ήθελα τη θέση της ΜΚΑ για το μεταναστευτικό. Αυτή την ερώτηση έκανα. Το μεταναστευτικό. Το μεταναστευτικό το ίδιο. Το μεταναστευτικό το ίδιο. Η θέση μας είναι ότι είναι τελείως απόρρια και πρόβλημα που δημιουργεί η παγκοσμιοποίηση. Δηλαδή γιατί. Η παγκοσμιοποίηση τι χαρακτηρίζεται βασικά.
από το άνοιγμα και απελευθέρωση των αγορών. Κεφαλαίων προσώπων, χρημάτων κλπ. Μπράβο. Λοιπόν, η απελευθέρωση των αγορών σημαίνει επομένως κατάργηση ουσιαστική των συνόρων. Δηλαδή, μπαινοβγαίνουν ελεύθερα οι πολέμοντες, αλλά μπαινοβγαίνουν ελεύθερα και άνθρωποι. Λοιπόν, αυτό μετά μπήκε όλη η προπαγάνδα η ιδεολογική και λένε τους κακομοίδες πρόσφυγες για να τους προστεθείρουν με τους αντικειμένους κτλ. Τα οποία βέβαια είναι αστεία, γιατί όπως ανέφερε σύντομα, οι πρόσφυγες και οι μετανάστες σε μεγάλο βαθμό δημιουργήθηκαν από την νέα διεθνή τάξη. Δεν γεννήθηκαν από το Θεό, γεννήθηκαν από κοινωνικά προβλήματα. Επομένως, όταν λέμε ότι σε μια νέα τέτοια κοινωνία, διεθνή κοινωνία, δεν θα υπάρχουν τέτοιου είδους προβλήματα, δεν θα υπάρχουν δηλαδή τέτοιου είδους πόλεμοι και τέτοιου είδους οικονομική εκμετάλλευση όπως υπάρχει σήμερα που δημιουργεί μετανάστες, σε έναν βαθμό θα λυθεί αυτόματα το μεταναστευτικό πρόβλημα. Και αυτοί που είναι εδώ θα φύγουν, θα λυθεί αυτόματα, αλλά θα λυθεί. Θα λυθεί αυτόματα. Είναι εκατομμύρια πληθυσμοί. Με ποια έννοια, ότι αν οι λαοί όλοι εδώ γύρω της περιοχής αρχίσουν και εφαρμόζουν παρόμοιο μεθόδο, δηλαδή κάνουν αυτοδύναμες οικονομίες, δεν έχουν πολέμους. Δηλαδή, γιατί δεν θα μπορούν οι Σύριοι, οι Λίβοι, οι ξέρω εγώ ποιοι, οι Ιρακινοί να ζουν στη χώρα τους και να πρέπει να έρθουν στην Ελλάδα. Τώρα, αν μου μιλάτε για τη μεταβατική περίοδο, τώρα τι γίνεται που έρχεται. Στην χώρα μας θα κάνουμε. Ωραία, για τη μεταβατική. Ναι, για τη μεταβατική περίοδο, είναι φυσικό, δεν μπορούμε να αφήνουμε να μπαινοβγαίνει όποιος θέλει σε μια χώρα που ήδη είναι σε κατάσταση που είναι η Ελλάδα. Αυτό θα γίνει και μετά. Και μετά δηλαδή, δεν θα έχουμε ανοιχτά σύνορα με την έννοια ότι όποιος θέλει μπαίνει, όποιος θέλει βγαίνει. Θα μπαίνει, δεν μπορώ να τελειώσω. Ναι. Απλώς ο ίδιος ο λαός της κάθε χώρας, ο ελληνικός λαός και ο βρετανικός λαός, θα αποφασίζει. Έχουμε τόσες ανάγκες, ξέρω εγώ, για τάδε τεχνίτες, τάδε τεχνολόγους κλπ. Και θέλουμε όλοι και θέλουμε να έρθουμε. Από εκεί και πέρα δεν μπορεί να μένει βγαίνει οποιοδήποτε γιατί στη χώρα του δεν περνάει καλά. Αυτό τελειώνει για μας. Και αυτοί που είναι εδώ. Τι πράγμα. Και αυτοί που είναι εδώ. Αυτοί που είναι εδώ, ναι, και γι' αυτό έχουμε προβλέψει και έχουμε κάνει μερικές προτάσεις. Δηλαδή, μπορούμε να πούμε ότι αυτοί που έχουν μπει παράνομα εδώ πέρα. Όλοι έχουν μπει παράνομα. Ναι, καλά, υπήρχαν και μερικοί που παλιά μπορούσαν να μείνουν. Ένα στους χίλιους. Ναι, καλά, λέει. Θέλω να πω δηλαδή με μια έννοια και εγώ μετανάστης είμαι στη Βρετανία που ζω τόσα χρόνια. Αλλά βέβαια δεν μπήκα κρυφά από τα σύνορα. Αυτοί με καλέσανε, αυτοί μου δώσανε δουλειά κλπ. Άλλο αυτό και άλλο άλλο που μπαίνει στη ζούλα και μετά σου κολλάει να πιάσει δουλειά κλπ. Λοιπόν, δεν πήρα βέβαια βρετανική ηθαγένεια, αλλά μπορεί να μου σου πει κάποιος ότι κάποιοι από τους που έχουν έρθει εδώ πέρα τους μετανάστες θέλουν ελληνική ηθαγένεια. Αυτό θα μπορούν να μπουν πολύ αυστηρά κριτήρια. Δηλαδή, κάποιοι να μείνουν, κάποιοι να φύγουν. Καταρχήν όσοι έχουν μπει παράνομα πρέπει να φύγουν, δηλαδή να φύγουν είτε να προωθηθούν, εγώ δεν νομίζω πρώτα-πρώτα τα 90% και το λένε οι μελέτες που έχουν μπει στην Ελλάδα, θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα, αυτοί θέλουν να μπουν οι περισσότεροι να πάνε Γερμανίες κλπ. Και απλώς κολλήσαν εδώ. Λοιπόν, αυτούς θα τους προωθούσαν μόνο βέβαια στις χώρες που θέλανε. Και αν οι Γερμανοί που κάνουν τώρα τις φυλές πρέπει να τους διώχνανε, τότε θα έπρεπε να τους διώξουν πίσω στις χώρες τους, όχι σε εμάς. Προωθούσαμε ασφαλώ στην εθνική κυριαρχία, έτσι δεν είναι. Πώ θα είχαμε φύγει από του περιορισμού αυτού που είχαμε. Τώρα δεσμευόμαστε από τη συνθήκη τη Λισαβόνα και δεν έπρεπε να έρθουμε εδώ. Άμα δεν δεσμευόμαστε, γιατί θα έρθουμε εδώ. Αυτή είναι η θέση, δηλαδή. Δεν θα έπρεπε να προωθηθούν. Να προωθηθούν ή να απελαθούν στην πατρίδα του. Όχι, δεν ήθελα να απελαθούν. Δηλαδή δεν ήθελα να του πιάσω του δέσει και φυλακίσει. Κάτσε να βάψω τότε το πρόσωπό μου μαύρο και να πηγαίνω σε όποια χώρα θέλω. Όχι, είπαμε ότι δεν θα μπορούν να μπαίνουν καταρχήν σε μια χώρα αν δεν τους καλέσει. Ναι, αλλά τώρα έχει πάνω από 3 εκατομμύρια στην Ελλάδα προσφυγών. Ναι, αυτούς όλους μπορούσαμε να τους καταγράψουμε όλους, να δούμε ποιοι είναι πραγματικοί μετανάστες νόμιμοι, ποιοι είχαν έρθει εδώ νόμιμοι. Δεν είναι κανείς. Κανείς δεν ήρθε νόμιμο. Κανείς δεν είναι νόμιμος, όλοι από την Αλβανία. Έχω μιλήσει με γνωστούς μου φίλους μου, όλοι ήρθαν από τα μονοπάτια, από τα βουνά, πληρώνοντας την αστυνομία. Μερικοί. Οι άλλοι έτσι.
Ναι, όσοι είναι παραγωγή και αν είναι όλοι, όλοι. Όλοι είναι, είναι το 990. Θα λύσουμε τον κόρο που υφέστουμε και αν είναι γραμμένε πολύ καιρά και στην ισοσύνη. Ο Σάκης λέει να προωθούν στην Γερμανία. Με το εγκάτσο να ζητήσουμε νούμερα ποιοι είναι και τους φτωχούς. Οι θέσεις είναι αυτές, είναι γνωστές, δεν έχουμε. Δεν ξέρω γιατί έχει τόσο ευαισθησία. Όχι, μα να κάνουμε που δεν γράφει. Μα δεν το λέω γι' αυτό, το λέω για το λέω. Να σας πω το λέω, γιατί πάμε και πιάνουμε λεπτομέρεια πόσοι μα είναι και είναι πόσοι δεν είναι. Αυτό είναι συζήτηση. Να προχωρήσουμε λίγο. Λες πήρε, δεν καταλαβαίνουμε ότι θα μας... Καλή ερώτηση ο κύριος, θα μου πείτε μετά. Οι συνέπειες της παγκοσμιοποίησης ήδη τόσα χρόνια τώρα τις βιώνουμε. Τι είναι? Οι συνέπειες της παγκοσμιοποίησης τις βιώνουμε. Ποιες είναι οι συνέπειες ή ποιες θα είναι οι συνέπειες αν αποχωρήσουμε, όπως έχω διαβάσει από τα βιβλία, από τον ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Ευρωπαϊκή Ένωση κλπ. Κλπ. Κοινωνία, δεκαετίες ολόκληρες, έχει γαλουχηθεί με αυτόν τον τρόπο που βλέπουμε. Είναι έτοιμη για κάτι τέτοιο, για έξοδο της Ελλάδας. Δηλαδή, γύρω-γύρω με τον κόσμο που κάνω παρέα. Εγώ προσωπικά δεν βλέπω να είναι έτοιμη η κοινωνία. Είναι κολλημένη στα παλιά, στα κόμματα, σε όλα αυτά. Τώρα εδώ όπως ερχόμουν για την εκδήλωση αυτή, συνάντησα κάποιον γνωστό στον μετρό. Με κοίταζε, προερχόμαστε από επαρχία. Μου λέει κάπως ήξερα, που πας, που πάω σε κάτι αιρετικούς να ακούσω, σε εισαγωγικά. Του λέω, εσύ πώς από εδώ. Μου λέει, είχα πάει να υπογράψω εκεί στο σπίτι του Μητσοτάκη. Λοιπόν, και θυμάμαι τώρα, το είχα διαβάσει, το είχα δει εκεί πέρα στον υπομονιστή. Λέτε ότι αν αμφισβητήσουμε κάποια πράγματα, θα πλάκω εσύ και ο ύπνος τόλος στον Πειραιά. Εδώ κάνουμε πόλεμο στη Βρετανία που, όπως λέτε, είναι μεγάλη η αντιγμένη, ας το πούμε, καπιταλιστική χώρα. Εμείς που δεν παράγουμε και τίποτα, πώς θα μπορέσουμε να αντισταθούμε. Κάπου είχα διαβάσει για τη Βενεζουέλα. Λέει προεκλογικά, αδειάσανε τα ράφια από τα σούπερ μάρκετ του πολυεθνικές. Δεν τους τροφοδοτούσαν επίτηδες. Δηλαδή έχουν πολλούς τρόπους, ας το πούμε, να σου κάνουν πόλεμο. Και από την άλλη, το σημαντικότερο αυτό που είπα νωρίτερα, ότι είναι η κοινωνία έτοιμη. Έτσι απλά ερωτήματα. Και με ένα φίλο που τα λέω πολύ, τα ερωτήματά μας αυτά είναι. Γιατί δηλαδή δεν βλέπω εγώ, είναι όλοι κολλημένοι, ας το πούμε, στα κόμματα. Σε εγώ τι να πω. Με φίλους, με συναδέλφους εκεί στον χώρο εργασίας που ήμουν παλιά και λοιπά. Τι έχετε να πείτε? Ναι, αυτό που έχω να πω είναι ότι μην παίρνουμε τα πράγματα δεδομένα, γιατί έχουν γίνει ριζικές ιστορικές αλλαγές ακριβώς επειδή, λέει, ξεπεράσαμε μερικά πράγματα. Δηλαδή, αν πήγαινε στο 1840 και έλεγε ότι θα γίνει, ξέρω εγώ, μια σοσιαλιστική κοινωνία όπως έγινε μετά η Σοβιετική Ένωση, σε περνάει για τρελό. Γιατί τότε ήταν αδιανόητο να γίνει οτιδήποτε άλλο εκτός από τον καπιταλισμό. Λοιπόν, μετά έγινε η Σοβιετική Ένωση, εντάξει, για τους γνωστούς λόγους, απέτυχε κλπ. Αλλά το θέμα είναι ότι οι λαοί κάνουν αγώνες ακριβώς γιατί θέλουν να φτιάξουν κάτι καλύτερο, γιατί έχουν γίνει όλες οι παραστάσεις κλπ. Τώρα, δεν κινηθήκαμε μέσα στο ΝΑΤΟ όλοι, δεν κινηθήκαμε όλοι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι παππούδες μας και οι προπάποι μας δεν είχαν ούτε ΝΑΤΟ ούτε Ευρωπαϊκή Ένωση κλπ. Άρα σίγουρα μπορούμε να βρούμε έξω από αυτά. Το θέμα είναι ότι έχουμε την πολιτική βούληση να το κάνουμε. Όταν λέτε δηλαδή είναι έτοιμη η κοινωνία, αυτό είναι θέμα πολιτικής βούλησης. Και εκεί είναι ο αγώνας που πρέπει να κάνουμε και αυτό προσπαθούμε και αυτό πρέπει να προσπαθούμε όλοι, να δημιουργήσουμε μια νέα πολιτική βούληση που δεν θα παίρνει
δεδομένα όλα αυτά που είναι τώρα γύρω μας και αυτά που μας σερβίρουν τα μαζικά μέσα κλπ. Και θα προσπαθούμε να φτιάξουμε νέα δεδομένα. Αυτή είναι η έννοια κάθε προοδευτικού κινήματος στην ιστορία και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Λοιπόν, για τη Βενεζουέλα τώρα που είπατε παράδειγμα, ναι, βέβαια έχουν κάθε μέσο να χρησιμοποιήσουν και θα το χρησιμοποιήσουν, αλλά γι' αυτό μιλούσαμε προλίγου και με ερώτηση του Γιάννη Μαύρο για τα γεωπολιτικά και γεωστρατηγικά. Δεν θα πάμε βέβαια να φτιάξουμε μια αυτοδύναμη οικονομία κλπ. Μέσα στο ΝΑΤΟ ή μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τότε θα έχουμε όλες αυτές τις συνέπειες που αναφέρατε. Θα προσπαθήσουμε δηλαδή παράλληλα να γίνονται αυτά. Παράλληλα δηλαδή, μόλις θα πούμε ότι κάνουμε μια κυβέρνηση, πέστε τη μεκαία, πέστε το τι θέλει, που θέλει να κάνει αυτά που αναφέραμε. Παράλληλα θα πρέπει να γίνουν αντίστοιχε μεγάλε γεωστρατηγικέ αλλαγέ στον προσανατολισμό τη χώρα. Γιατί λέμε να φύγει το ΝΑΤΟ, παραδείγματο χάρη. Ακριβώς, να μην μπορεί να μπει ο εκτός τόνο μέσα, γιατί άμα θα έχει κάνει συμμαχία με Ρώσους, ξέρω εγώ, Σύριους, Ιρανούς και δεν ξέρω ποιους άλλους, δεν θα καθόλου εύκολο το ΝΑΤΟ να μπει μέσα και να κάνει επέμβαση. Τώρα είναι πολύ εύκολο και το κάνει συνέχεια και θα το κάνει και αύριο. Δεν θα είναι εύκολο αν έχει αλλάξει τον γεωστρατηγικό σου προσανατολισμό. Γι' αυτό λέμε ότι αυτά πάνε παράλληλα. Και το ίδιο τώρα με τη Βενεζουέλα που είπατε. Η Βενεζουέλα ήταν αποτυχημένο πείραμα από την αρχή εξαιτίας του ίδιου του Τσάβες. Γιατί ο Τσάβες αντί να κάνει μια κοινωνική πολιτική που να ενδυναμώσει την παραγωγική αυτοδυναμία της Βενεζουέλας, τι έκανε. Μοίρασε τα λεφτά του πετρέλαιου σε κοινωνικές παροχές. Ωραία, πολύ καλά ότι ο κάθε φουκαράς είχε υγειονομική περίθαλψη και εκπαίδευση στο παιδί του κλπ. Αλλά αυτά στα οικονομικά είναι δαπάνες οι οποίες δεν προωθούν την οικονομική αυτοδυναμία της χώρας. Αν δηλαδή τα έσοδα του πετρελαίου τα χρησιμοποιούσε να φτιάξει μια αυτοδύναμη παραγωγική δομή, μετά θα μπορούσε να έχει ό,τι θέλει, υγεία και εκπαίδευση κλπ. Ενώ τώρα τι έγινε. Ξοδεύτηκαν τα λεφτά εκεί. Κάνανε μετά οι Δυτικοί, αυτό κάνανε σαν πόλεμο κατά της Ρωσίας, αλλά και κατά της Βενεζουέλας. Ρίξαν την τιμή του πετρελαίου κατά κόρφα, διαλύθηκε πάπα, λέει, η Βενεζουέλα οικονομικά. Και παρακολούθησαν ό,τι παρακολούθησαν. Γι' αυτό μιλάμε για οικονομική αυτοδυναμία, ποτέ δεν μπορούν να σου κάνουν τέτοιου είδους πολέμους. Αν δεν έχεις οικονομική αυτοδυναμία, βέβαια, τα πάντα θα σου κάνουν. Δεν αντιλέγω σε αυτά. Απλώς θέλω να βοηθήσω λίγο στη συζήτηση με την περίπτωση. Πρόσφατα που γιορτάζαμε την Ένωση των Ιόνιων Νήσων. Ποιον? Τα Ιόνια νησιά. Α, ναι. Ναι, λοιπόν. Εκεί από ό,τι είχα ακούσει ήταν τρεις διαφορετικές απόψεις. Άλλοι να παραμείνουν ως έχουν, άλλοι να ενωθούν με την Ελλάδα, άλλοι να αλλάξουν προϋποθέσεις, ξέρω εγώ, καταπολισμένες προϋποθέσεις κλπ. Και επικράτησε τέλος πάντων αυτό που μπορεί ο κόσμος να μην το περίμενε. Δεν αντιλέγω εγώ ότι κάτω από ορισμένες συνθήκες μπορεί η κοινωνία να αλλάξει και να πάει προς το θετικότερο. Αλλά τουλάχιστον σε αυτή τη φάση, δεν ξέρω, δηλαδή έτσι που συζητάω έξω με φίλους, εδώ τους είχα πει, παρακολουθήστε ρε παιδιά τις θέσεις, τις δικές σας, στους 100 που το έχω πει, εδώ και χρόνια δηλαδή. Παρακολουθήσατε, όχι μου λέγανε, μόνο ένας Έλληνας και μία Εγγλέζα. Και πρώτη από όλους η Εγγλέζα. Και Αγγλίδα. Μια κοπέλα η οποία ήταν από την Αγγλία, ζει εδώ πέρα και όταν τη είπα για τις θέσεις τις δικές σας, αυτή πρώτη άνοιξε και τον υπολογιστή, κοίταξε ορισμένα πράγματα και ένας Έλληνας. Όλοι οι υπόλοιποι που δεν καν ασχοληθήκαν έτσι από περιέργεια. Κοιτάξτε τώρα, αυτά είναι τώρα το θέμα του φαύλου κύκλου που έχει δημιουργηθεί τώρα. Δηλαδή, ζούμε όλη αυτή την κρίση, ναι, και αυτή η κρίση δεν ήρθε από τον αερό, ήρθε, όπως είπα πριν, από μια μακρόχρονη διαδικασία που κατεδίκασε την οικονομική αυτοδυναμία της χώρας και όχι μόνο, δημιούργησε και πολιτιστική εξάρτηση. Λοιπόν, ουσιαστικά δηλαδή τώρα ο ελληνικός λαός έχει πέσει σε μια τρομερή περίοδο παρακμής, δηλαδή αυτό που λέτε το δέχομαι, ότι το μεγαλύτερο τμήμα του πληθυσμού το αντιμετωπίζει μυρολετρικά, ότι δεν γίνεται τίποτα,
περιμένει και να δούμε τι θα γίνει κλπ. Λοιπόν, αυτό είναι αναπόφευκτο να γίνει όταν ένα λαό έχει χάσει ακόμα και την πολιτιστική του κουλτούρα, δηλαδή την πολιτιστική πτωτότητα. Μην ξεχνάμε δηλαδή ότι κάθε φορά και στην ιστορία τη δική μας που είχαν γίνει εξεγέρσεις και εθναγέρσεις κλπ. Ήταν περίοδοι που άκμαζε ένα είδος ελληνικής κουλτούρας ή ελληνικού πολιτισμού. Αντίθετα σε περιόδους της τουρκοκρατίας, ξέρω εγώ, που είχαν γίνει όλοι οι ραγιάδες κλπ. Όλα αυτά ήταν κάτω. Δηλαδή είναι θέμα ότι είναι αλληλένδετα τόσο πολύ οι πολιτικές με τις οικονομικές εξελίξεις και τις πολιτιστικές, που ακριβώς η τεράστια πολιτική παρακμή που υπάρχει σήμερα και η αντίστοιχη οικονομική και πολιτιστική παρακμή επηρεάζει όλα τα τις πιθανότητες για οποιαδήποτε αλλαγή. Δηλαδή, ακριβώς γιατί ο λαός έχει πέσει σε αυτή τη μυρολατρεία σήμερα, είμαστε σε αυτό το χάλι και θα πηγαίνουμε σε χειρότερο χάλι. Συγγνώμη, να πω μια κουβέντα ακόμα και τελειώνω. Πολλές φορές λένε για τους νέους ότι είναι σπουδαγμένοι κλπ. Εγώ το λέω και στα ίδια μου τα παιδιά. Δηλαδή, τι σχέση έχουν οι σπουδές, ας πούμε, έχεις εξειδικευτεί, είσαι μαθηματικός, ξέρεις να γίνεις εξισώσεις που λέει ο λόγος. Είσαι οικονομολόγος με τα οικονομικά. Το θέμα είναι, βλέπω ότι δεν ασχολούνται με τα κοινά οι νέοι τα παιδιά. Λες και δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Αποδέχονται τα 300 ευρώ, ας πούμε, που θα τους δώσει αν βρουν καμιά δουλειά. Μόνο και οι δύο σπουδαιότητες και τελειώσαμε. Επειδή πρέπει να κλείσει η αίθουσα, να τρέξουμε λίγο. Κάνει σύντομα την ερώτηση. Σύντομα, σύντομα. Ευχαριστώ. Ακούω για δημοκρατία, είναι πολύ καλό αυτό και ελπίζω ότι συμφωνείτε πως δημοκρατία χωρίς δικαιοσύνη δεν υπάρχει. Αν έχετε κάνει, θα ήθελα να ρωτήσω κάποιες σχετικές ενέργειες που να έχουν σχέση με το δικονομικό θέμα πάνω σε όλα τα δρόμενα αυτή τη στιγμή που γίνονται στη χώρα ή αν έχετε πρόθεση να συνεργαστείτε με κάποιους άλλους φορείς προκειμένου να κάνετε κάτι πάνω σε αυτό το τομέα. Συγκεκριμένα τι δηλαδή, για το δικαστικό τομέα, τι. Ναι, υπάρχει ένας κεκτημένος νομικός πολιτισμός στη χώρα και πιστεύω ότι δεν μπορούν να γίνονται άλματα, ας πούμε, και να λέμε για δημοκρατία χωρίς να περνάμε μέσα από το κομμάτι του δικαίου. Υπάρχει ένας κατεκτημένος νομικός πολιτισμός, δεν μπορούμε δηλαδή να τον πετάξουμε, κατά τη γνώμη. Ναι, ο νομικός πολιτισμός από πού βγαίνει, το θεωρώ. Όχι. Βγαίνει σε σχέση με τις επικρατούσες κοινωνικές δομές, ταξικές δομές κλπ. Υπάρχει ένας κατεκτημένος νομικός πολιτισμός, ο οποίος, ας πούμε, μπορεί να προστατεύσει με κατάλληλες ενέργειες, μπορεί να προστατεύσει όλους μας, καθώς επίσης και μπορεί να γίνει και το μέσο ενημέρωσης αυτού που είπε ο κύριος προηγουμένως, ότι δεν συμμετέχει ο κόσμος κτλ. Ή δεν γνωρίζει, μπορούσε να γίνει και το μέσο ενημέρωσης του κόσμου. Δηλαδή, μία δράση, για παράδειγμα, ας πούμε, για ένα πολύ σημαντικό θέμα όπως για τη Γενική Γραμματεία Εσόδων, έτσι, που να έχει ένα δικονομικό χαρακτήρα, γιατί έχουμε αυτό το δικαίωμα ως πολίτες, έτσι, και έχουμε και τον κατεκτημένο νομικό πολιτισμό που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε, θα μπορούσε αυτό το πράγμα να γίνει και ένα μέσο ενημέρωσης του κόσμου, έτσι, δηλαδή, για παράδειγμα, να πηγαίνουμε έξω από τον Άγιο Πάγο, αντί να πηγαίνουμε έξω από το Σύνταγμα και ενημερώνουμε τον κόσμο ότι έχουμε κάνει αυτό και αυτό και αυτό, ή ότι αύριο θα γίνει μια δίκη για αυτό το θέμα και ενημερώνουμε τον κόσμο για το τι είναι η Γενική Γραμματεία Εσόδων. Λέω ένα παράδειγμα τώρα, μια σκέψη. Πάντως το θέμα, το ζητούμενο, και αυτό θέλω να μου απαντήσετε, είναι ότι για μένα δημοκρατία, αν θέλω να λέγομαι δημοκράτης, δεν μπορώ να κάνω άλμα πάνω από τη δικαιοσύνη. Δεν γίνεται. Και γι' αυτό ερωτώ, εσείς σαν κίνημα, είτε μεμονωμένα, είτε συλλογικά τα μέλη σας και τα λοιπά. Έχετε κάνει μέχρι τώρα 7 χρόνια κάτι που να έχει σχέση με αυτό το πράγμα ή έχετε πρόθεση να κάνετε κάτι στο μέλλον? Εγώ πιστεύω, για να τελειώνουμε, να φύγουμε κιόλα. Εγώ πιστεύω δικαιοσύνη, πιστεύω στην κλασική αθηναϊκή δημοκρατία. Η δικαιοσύνη πώς ήταν εκεί? Λαϊκά δικαστήρια, υπήρχε δικαιακό πολιτισμό που ακολουθήσανε
ή αντίθετα οι λαϊκές συνελεύσεις, οι δημοτικές συνελεύσεις δημιουργούσε το δικό της δίκαιο. Τι θα κάνουμε κι εμείς. Αυτά που λέμε για το δικαιακό δικαιακό πολιτισμό σήμερα, βασικά τι είναι, είναι ατομικά δικαιώματα κλπ. Που είναι όλοι οι δεδομοί της προκοπιοποίησης. Λοιπόν, όταν ο δικαιακός πολιτισμός πάει να μπει στο ροδόνι της εξουσίας, όπως προσπάθησε να μπει και εδώ, ξέρω εγώ, καταδικάζοντας τα μνημόνια κλπ. Απλώς δεν αρμόζεται τη δικαιοσύνη. Θέλω να πω δηλαδή ότι ο δικαιακός πολιτισμός σε μια χώρα εξαρτάται απόλυτα από τις κοινωνικές και πολιτικές δομές. Κύριε Φωτόπουλε, σημαίνει ότι εμείς θα πρέπει να υποχωρήσουμε, θα πρέπει να επιμείνουμε. Σε τι? Δηλαδή το ότι την αγνοούν, ας πούμε, το ότι την αγνώρισαν τη δικαιοσύνη. Πού την αγνώρισαν, τέλος πάντων. Όχι, δεν την αγνώρισαν γιατί δεν υπάρχει λαϊκή κίνηση. Αυτό σου λέει. Αλλάξανε το σκόπο. Και άσχετα να αλλάξανε το ίδιο το δίκτυο για να εφαρμόσουν. Όχι, μισό λεπτάκι. Για να υπάρχει λαϊκή κίνηση, μισό λεπτάκι. Όταν εγώ έχω 10 μέλη, έχουν πάει και τα 10 μέλη μου να κάνουν μια κάτι που να έχει σχέση με το δικαιακό ζήτημα. Το θέμα του δικαίου. Ή δεν τους έχω καλέσει ποτέ να το κάνουν και κάνω άλμα να πάω στη δημοκρατία χωρίς να έχω κάνει δικαιοσύνη. Μα είπαμε, είπε ο κύριος Φωτόπουλος ότι η δικαιοσύνη προάγεται και δημιουργείται μέσα από την ίδια τη λαϊκή κίνηση. Μα έχουμε, εγώ είπα, μισό λεπτό και εγώ μίλησα για κατεκτημένο νομικό πολιτισμό. Κυρία μου, έχουμε κατεκτημένο νομικό πολιτισμό, υπάρχει. Υπάρχουν. Είναι κεκτημένος, λέει, δεν υπάρχουν. Στο δύο σου αναπάσαι και 100.000 τόμους θα δούμε με δίκαιο μέσα. Λοιπόν, κάπου εδώ ο κύριος τελειώνει. Εσείς μιλάτε για δικαιοσύνη με τέλος πάντων τι θεωρείτε ανεξάρτητο, έχει πέσει από τον Αρνό, ξέχωστα τελείως από το οικονομικό πολιτικό σύστημα που ακολουθούμε. Και ειδικά σήμερα που είμαστε σε οικονομική κατοχή και πλήρη εξάρτηση, αυτά τα πράγματα δεν ισχύουν. Έτσι. Λοιπόν, άρα τι ισχύει, λοιπόν. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να περιμένουμε οι δύο στους χίλιους να γίνουν χίλιοι για να έρθει αυτό που μας λέτε εσείς τώρα. Να καταλάβω εσείς. Το ένα δεν ακούει ήδη άλλο.